Λοιπόν, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι, φίλες, θα ακολουθήσει ένα εξάλεπτο βίντεο που μας έστειλε το αρχείο της ΕΡΤ, υπό την αιγίδα του οποίου τελεί το συνέδριο. Είναι σύντομο, αναφέρεται σε παλιούς κριτικούς και τωρινούς κινηματογράφου, θα αναγνωρίσετε αρκετούς. Προφανώς η επιλογή έγινε από το αρχείο, εμείς δεν έχουμε καμία ευθύνη για το ποιους συμπεριέλαβαν και ποιους όχι. Και στη συνέχεια θα διενεργηθεί το στρογγυλό τραπέζι με τους εκλεκτούς καλεσμένους και συντονισμό της Μαρίας Κατσουνάκη. Οι οποίοι συνάδελφοι μπορούν να έρθουν, να εγκατασταθούν στο τραπέζι σιγά σιγά. Δεν πρέπει να ξεχνάμε, ιστορικά τουλάχιστον, πως ο θεσμός του κινηματογραφικού φεστιβάλ εμφανίστηκε στη Βενετία γύρω στο 1932, αν θυμάμαι καλά, στα πλαίσια ακριβώς μιας εμπορικής εκδήλωσης, μιας εκθέσεως. Από εκεί και πέρα, όποια φεστιβάλ δημιουργήθηκαν πάντα με φορείς οικονομικούς εκτός του κινηματογράφου. Με φορείς οικονομικούς εμπορικούς, θα έλεγα. Αυτό έχει μια πολύ σαφή, πολύ έτσι συγκεκριμένη και εντελώς λογική ερμηνεία. Το φιλμ πριν από το κάθε τι είναι ένα εμπόρευμα, το οποίο όπως κάθε εμπόρευμα έχει ανάγκη να εκτεθεί. Να εκτεθεί σε θέα δηλαδή του υποψήφιου αγοραστή, του ενδιαφερομένου, να το δει, να το ελέγξει, να το αγοράσει ή όχι. Επειδή όμως είναι ένα προϊόν που εκτίθεται σε χρόνο και όχι σε χώρο, δηλαδή δεν είναι ένα προϊόν που θα το βάζει στη βιτρίνα για να το δει ο άλλος στατικά του, είναι ένα προϊόν που χρειάζεται να εκτελεχθεί σε χρόνο, πρέπει να οργανωθούν προβολές. Οι προβολές αυτές που οργανώνονται στα πλαίσια του φεστιβάλ δεν είναι παρά εκθέσεις, εμπορικές εκθέσεις, όπως είναι η παραπάνω έκθεση των προϊόντων σε χώρο, δηλαδή η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης. Δεν είναι παρά ένα είδος παραρτήματος αυτής της έκθεσης, όπου το προϊόν εκτίθεται σε χρόνο. Από εκεί και πέρα, όλες οι δοσοληψίες γίνονται στα πλαίσια αυτής της εμπορικότητας. Εμείς οι δημοσιογράφοι, οι καλλιτέχνες, οι έμποροι, όλοι οι ενδιαφερόμενοι μαζευόμαστε εδώ και μαζευόμαστε όλοι γενικά οι ενδιαφερόμενοι και καταρχήν βέβαια οι έμποροι, τους οποίους και αφορά καταρχήν ένα φεστιβάλ. Εμείς που δεν ενδιαφερόμαστε άμεσα για το φεστιβάλ, υπηρετούμε ωστόσο το εμπόριο, θέλουμε δεν θέλουμε, το αρνούμαστε ή όχι, είμαστε ενταγμένοι αναγκαστικά μέσα σε αυτό το εμπόριο. Το πρόβλημα δεν μπαίνει έτσι όμως. Το πρόβλημα είναι τι είδους εμπόριο είναι αυτό, ποιοι το ασκούν, για ποιους σκοπούς το ασκούν, τι επιδιώκουν, τι πάνε να βγάλουν από αυτό, και από εδώ αρχίζουν τα σοβαρά προβλήματα. Από μέρος του Διοικητικού Συμβουλίου και των μελών της Πανελλήνιας Ένωσης Κριτικών Κινηματογράφου, σας καλωσορίζω σε αυτό το δεύτερο συνέδριο για την ίδρυση μιας Ομοσπονδίας Κινηματογραφικών Λεσχών και σας εύχομαι καλή επιτυχία στη δουλειά που θα γίνει εδώ. Όπως είχαμε αναφέρει στην προηγούμενη συνεδρίαση, το θέμα ενός σεμιναρίου θα μπορεί να προωθηθεί ίσως για τον Οκτώβρη, στο οποίο να πάρουν μέρος αντιπρόσωποι από διάφορες λέσχες για να βοηθηθούν να παρουσιάζουν τα προγράμματα οι ίδιοι και να κάνουν συζήτηση στις λέσχες, ώστε να ξεπεραστεί η δυσκολία που υπήρχε στο παρελθόν να έρχονται κριτικοί, να πηγαίνουν κριτικοί στις διάφορες πόλεις. Άρχισα να εγκατασταθώ στην Αθήνα και βρήκα δουλειά αρχικά στη Μεσημβρινή, που συνέχισα μέχρι και τη Βικτωρία, και έγραφα βασικά κείμενα γενικά για τον κινηματογράφο και έγραφα και στην Αυγή. Είχε αρχίσει η Αυγή τότε να βγάζει ένα ένθετο, νομίζω ήταν η πρώτη εφημερίδα που έβγαζε καλλιτεχνικό ένθετο, και έγραφα κάθε Κυριακή πάλι θέματα κινηματογραφικά, πολλές φορές για το έργο ενός σκηνοθέτη. Δηλαδή αν προβαλόταν μια ταινία του Μπουνιουέλ, έγραφα ένα άρθρο γενικό για τον Μπουνιουέλ, ένα άρθρο για τον Τζέρι Λούις που ήταν βγήκαν κομμωδίες του, ένα άρθρο για τις ταινίες τρόμου. Καλησπέρα σας. Αφιέρωμα της κινηματογραφικής μας λέσχης στον σκηνοθέτη Ατόμ Εγκογιάν, Καναδό και Αρμένιο, χαρακτηριστικό παιδί της εποχής μας. Ο Βισκόντι συνεχίζει να εκφράζει και το δράμα ανάμεσα στη Λίβια και τον Φραντς με τους εικαστικούς, θεατρικούς και λυρικούς τόνους της όπερας. Απόψε σας παρουσιάζουμε μια ταινία μοναδική. Ο μεγάλος Γερμανός σκηνοθέτης Βιμ Βέντερς κινηματογράφησε τους τελευταίους μήνες ζωής ενός άλλου μεγάλου σκηνοθέτη της προηγούμενης γενιάς, του Αμερικανού Νίκολας Ρέι. Αρχίζουμε απόψε έναν κύκλο ταινιών με τον γενικό τίτλο «Μεγάλες στιγμές του Ιταλικού κινηματογράφου». Το ταξίδι στην Ιταλία του Ρομπέρτο Ροσελίνη
γυρισμένο το 1953. Όσο και να το θέλουμε, δεν μπορούμε να κολλήσουμε μόνο στον κινηματογράφο, και ας είναι τόσες πολλές ταινίες στο Κελάριο, διότι όλες αυτές σχετίζονται με κάτι. Σχετίζονται με τα χρονογραφήματά του, σχετίζονται με τα θεατρικά του, σχετίζονται με τα τραγούδια του, σχετίζονται με όλο αυτό το πράγμα, το οποίο πραγματικά πολλές φορές η ζωή μου με έκανε να απορρίσω και μπορώ να πω ότι με έκανε και να ζηλέψω. Χαίρομαι που πρόλαβα και το είπα αυτό το πράγμα του ίδιου. Και θυμάμαι την αντίδρασή του, πως, και ξέρεις, μου είχε πει, είχα πάντα το κόμπλεξ του τεμπέλη. Θα ήθελα πολύ να του μοιάζω. Η πρόοδος του κινηματογράφου είναι έννοια ταυτόσιμη με την ανάπτυξη του εμπορίου, της αγοράς του κινηματογράφου. Μόνο στην Ευρώπη έχουμε άλλου τύπου έτσι ανακλαστικά και χωρίζουμε τον κινηματογράφο σε αυτό που είναι εμπόριο και σε αυτό που είναι αυστηρά καλλιτεχνικό προϊόν, συνήθως καταδικασμένο στην αφάνεια, την εμπορική τουλάχιστον. Οι Αμερικανοί σε αυτό είναι πάντοτε πολύ πιο ξεκάθαροι, πολύ πιο, θα λέγα, κοινικοί με την καλή έννοια του όρου, γιατί και αυτό υπάρχει. Και γι' αυτό και πρέπει να ομολογήσουμε ότι κέρδισαν και το παιχνίδι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, για να μείνουμε μόνο στα Όσκαρ, που εκφράζουν λοιπόν αυτή την παντοκρατορία του αμερικάνικου σινεμά, αυτό απασχολεί όλες τις υπήρους. Η κάθοδος των 9, του Χρήστου Σιωπαχά. Ένας νέος Κύπριος δημιουργός έρχεται στο 25ο Φεστιβάλ Ελληνικού Κινηματογράφου το 1984 για να κερδίσει το βραβείο πρωτοεμφανιζόμενου σκηνοθέτη και να διχάσει κοινό και κριτικούς. Η ταινία του «Η κάθοδος των 9» βασίζεται στην ομώνυμη νουβέλα του συγγραφέα Θανάση Βαλτινού, ο οποίος έγραψε και το σενάριο. Στη νουβέλα και στο σενάριο αποτυπώνεται με τρόπο εξόχως ελλειπτικό η παράνοια και η ιδιαιτερότητα του εμφυλίου πολέμου. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την πρόσκληση και εγώ προσωπικά, γιατί δεν ανήκω στο ακαδημαϊκό περιβάλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να συντονίσω αυτό το πάνελ. Αυτό το εξαιρετικό πάνελ θα έλεγα, που μας ενώνει μια μακρά διαδρομή στο χώρο του κινηματογράφου. Λοιπόν, το θέμα είναι, όπως ξέρετε, τα κινηματογραφικά περιοδικά και η διάδοση της συνεφιλίας στην Ελλάδα. Θα κάνω μια εισήγηση 1 λεπτού περίπου, έτσι λίγο να τοποθετήσω το θέμα και μετά να βάλω κάποια ερωτήματα που ο καθένας θα απαντήσει ή όχι αναλόγως. Λοιπόν, είμαστε καταρχάς, θα είμαστε 7 ομιλητές, τώρα μείναμε 5. Ευτυχώς σταμάτησε οι απώλειες σταμάτησαν στο 5. Δεν μπορεί ο Αλέξης ο Γρήβας, ήταν σε μια έκθεση για τον Κοντάρ, συγγενής του, όπως ακούστηκε εδώ πολλές φορές, στο Πόρτο και δεν μπόρεσε να έρθει. Και η Άντα ενημέρωσε ότι δεν μπορεί και αυτή τελευταία στιγμή, της προέκυψε κάτι και δεν μπορεί να έρθει. Λοιπόν, για 3 δεκαετίες τουλάχιστον τα κινηματογραφικά περιοδικά ήταν παρόντα στην καθημερινότητά μας. Δεν τα διαβάζαμε ή τα ξεφυλίζαμε μόνο, αλλά τα συζητούσαμε, τα σχολιάζαμε, παραπέμπαμε σε αυτά. Στο σύγχρονο κινηματογράφο, στο φιλμ, στα κινηματογραφικά τετράδια, στην οθόνη, στο σινεμά. Ήταν μία περίοδος στη διάρκεια της οποίας δεν αναρωτιόμαστε τι σημαίνει συνεφιλία. Μας απασχολούσε το σημαίνον και η καδροθεσία, αν η επιλογή του οπτικού πεδίου που βλέπουμε στην οθόνη συνιστά πρόταση ή απόρριψη. Μιλούσαμε για την υποκειμενικότητα, την ανέρεση, τις αλληγορίες, τα σύμβολα, για την εσωτερική διαλεκτική με όρους ιδιότυπους φιλμικούς ή για τη διαλεκτική εγγραφή και λειτουργία του μουσικού κώδικα. Τέλει δικό σου κείμενο, του 72 για τις μέρες του 36 από το σύγχρονο κινηματογράφο και πάλι. Προσωπικά δεν θυμάμαι αν πρώτα διάβασα για τον Καρλ Ντράγερ στο σύγχρονο κινηματογράφο από τον Μισελ Δημόπουλο, τον Νίκο Λιγκούρη, τον Νίκο Σαββάτη, αριθμός τεύχους 20,
έτος 1979, τιμή δραχμές 100. Ή αν πρώτα είδα τη Γερτρούδη. Ομολογώ δεν θυμάμαι αν προηγήθηκε η ανάγνωση ή η θέαση. Σήμερα είναι αλλιώς. Και εδώ μιλάω ως δημοσιογράφος πια και καθόλου ως κριτικός ή ως έχουσα σχέση με το σινεμά. Η πτώση, αν όχι η κατάπτωση του έντυπου, δεν θα πω συμπαρασύρει τα κινηματογραφικά περιοδικά, γιατί πιστεύω ότι η δική τους αποδρομή προηγήθηκε. Θα πω όμως ότι άλλαξε η σχέση με την ανάγνωση και κυρίως η συγκέντρωση σε ένα θέμα. Σήμερα περνάμε με ταχύτητα από το ένα στο άλλο. Πληροφορούμαστε ή μαθαίνουμε. Είμαστε ενήμεροι ή εκπαιδευόμαστε. Νοιαζόμαστε, συνεργαζόμαστε ή η πολυδιάσπαση φέρνει και την απόσταση από αυτά που αγαπάμε. Σήμερα λοιπόν πολλές οι έννοιες μοιάζει να είναι υποδιαρκή αίρεση και αναπροσδιορισμό. Τι σημαίνει συνεφιλία και μαζί με αυτό τι περιεχόμενο έχουν πια λέξεις όπως παρέμβαση ή μανιφέστο. Η στιγμή για αυτή τη συζήτηση αποκτά νομίζω νόημα. Να θυμηθούμε, για να φρεσκάρουμε το νήμα που δένει εκδόσεις και ανθρώπους και χωρίς μνημόσυνα και νεκρολογίες του παρελθόντος, προς Θεού χωρίς ούτε εξειδανικεύσεις, να δούμε τη συνέχεια, συγγενή συνέχεια ή διαφορετική. Ας μιλήσουμε λοιπόν για κινηματογραφική ιστορία και ιστορίες το χρόνο που μας αναλογεί. Ας συναντηθούμε λοιπόν κύριοι πριν ξαναχωρήσουν οι δρόμοι μας. Τώρα δεν ξέρω πώς θα είναι η σειρά. Τέλει πρότεινες να είναι χρονολογική, να ξεκινήσουμε από το περιοδικό, από το σύγχρονο κινηματογράφο. Ωραία. Αλλά μήπως πω και κάτι για σένα, πω και κάτι για τον κύριο Σαμαντά ή πως όχι. Δεν εξαρτάται μόνο από σένα. Να πω, να κάνω ένα μικρό πρόλογο, να πω ποιος είσαι, να μην πω. Όχι, εντάξει, οκ. Okay. Γιατί, ορίστε, για Μάρτη. Λοιπόν, ο Τέλης είναι τόσα πολλά πράγματα που εντάξει, δύσκολα θα μπορούσε κανείς να τα οργανώσει. Τροχάδιν, σύγχρονος κινηματογράφος, Αυγή, παρασκήνιο της ΕΡΤ, Ταχυδρόμος, Αθηνόραμα, 16 χρόνια διευθυντής του Αθηνοράματος, το περιοδικό στις μέρες του αλλάζει χαρακτήρα και μαζί του αλλάζει και το έντυπο. Δηλαδή η συμβολή του Τέλη Σαμαντά στη διαδικασία του περιοδικού του εβδομαδιαίου ήταν καθοριστική. Σε ένα περιοδικό με ψυχαγωγικό χαρακτήρα έφερε υπογραφές, έφερε τον Κωστή Παπαγιώργη, έφερε μια πνευματικότητα που δεν υπήρχε. Έφτιαξε ένα καινούριο κόσμο Τέλης μέσα από το Αθηνόραμα και μάλιστα συνδέονται και ο κύριος Ρεντζής και ο Χρήστος Μίτσης με τον Τέλη με έναν τρόπο. Θα το πούμε μετά. Τέλη όμως μίλησε για αυτό που έχεις στο μυαλό σου. Ναι. Ακούγομαι. Ναι. Μιλώντας για περιοδικό και για κινηματογραφικό περιοδικό, για κάθε περιοδικό δηλαδή, πρέπει να το τοποθετήσουμε σε ένα χρόνο μέσα, άρα και στις αντίστοιχες, ακόμη και πολιτικές, αλλά κυρίως πνευματικές συνθήκες. Ας πούμε λοιπόν ότι είμαστε νέοι, ότι κάποιος από εμάς ή κάποιοι από εμάς εδώ είναι νέος 17, 18, 19 χρονών και ζει στη δεκαετία, στα τέλη της δεκαετίας του 60. Στα τέλη της δεκαετίας του 60, όλα αυτά τα λέω για να τοποθετήσω στο χρόνο ένα κινηματογραφικό περιοδικό, αλλά κάπως πρέπει να τοποθετούνται τα πράγματα. Δεν είναι στον αέρα. Λοιπόν, είμαστε νέοι, έχουμε πνευματικές ανησυχίες και παρακολουθούμε τα ρεύματα που συμβαίνουν στο εξωτερικό. Όπως τα ξέρετε και όπως τα θυμάστε ή όπως έχετε διαβάσει, η δεκαετία του 60 είναι μια δεκαετία τεράστιων αλλαγών και πολιτικών, αλλά κυρίως στον πολιτισμικό χώρο. Νομάζει το 68, τα
τα προηγηθέντα του Μάη του 1968, είναι η Αμερική, είναι η Ιταλία, είναι η Γερμανία, είναι και η Ελλάδα, που τα ρεύματα από το εξωτερικό έρχονται και εδώ και σε ένα μεγάλο βαθμό βρίσκουν ανταπόκριση. Άρα έχουμε μια Ελλάδα, μια νεολαία της Ελλάδας προς τα τέλη του δεκαετίας του 60, η οποία τείνει να απελευθερωθεί από τις παλιές συνθήκες πνευματικές, πολιτισμικές του παρελθόντος. Και πάνω που παραπελευθερωθεί, ξαφνικά βρίσκεται δέσμη. Ξέρετε τι σημαίνει είσαι 18, 19, 20 χρονών και από τη μία μέρα στην άλλη, από την 20 Απριλίου μέχρι την 22 Απριλίου, σου απαγορεύεται να μιλήσεις. Σου απαγορεύεται να εκφραστείς. Σου απαγορεύεται να πεις δημόσια τη γνώμη σου. Σου απαγορεύεται να διαβάσεις βιβλία. Σου απαγορεύεται να ακούσεις δίσκους. Σου απαγορεύεται να ακούσεις ξένους σταθμούς. Μια σειρά απαγορεύσεων κόβει τη νεολαία από όλα τα πνευματικά ρεύματα του εξωτερικού σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Μπαίνουμε δηλαδή στην περίοδο της δικτατορίας. Είναι η σκοτεινή επταετία για τη χώρα μας. Αυτή η επταετία ωστόσο επίσης δεν είναι ενοποιημένη. Πάντα υπάρχει μια παρεξήγηση γύρω από τη δικτατορία ότι είναι ένα πράγμα. Δεν είναι ένα πράγμα. Είναι τρεις διαφορετικές περίοδοι στη δικτατορία. Είναι καλό να το έχουμε υπόψη μας, γιατί έχουν σημασία αυτές τις τρεις διαφορετικές περίοδοι. Θα πω χοντρικά, είναι η περίοδος του Παπαδόπουλου από το 1967 μέχρι το 1969-70, η πρώτη. Είναι μια σχετική περίοδος φιλελευθεροποίησης από το 1969 μέχρι το 1973. Είναι η τρίτη και χειρότερη περίοδος από το Πολυτεχνείο και μετά, από το 1973 μέχρι τον Ιούλιο το 1974. Γιατί τα λέω αυτά? Διότι την πρώτη περίοδο, δηλαδή από το 1967 μέχρι και το 1969, πέρα από τα φοβερά μέτρα καταστολής, τις συλλήψεις, τα βασανιστήρια κλπ, αυτά τα ξέρουμε, υπάρχει και η περίφημη προληπτική λογοκρισία. Να πει οποιοδήποτε κείμενο πριν δημοσιευτεί θα πρέπει να έχει επάνω την υπογραφή και τη σφραγίδα του λογοκριτή. Φανταστείτε τώρα ότι είσαι σε μια εφημερίδα ή είσαι σε ένα περιοδικό και πριν το δώσεις πρέπει να πας σε ένα γραφείο δίπλα όπου κάθεται ένας λογοκριτής της Χούντας, το διαβάζει, το σκίζει ή το διορθώνει ή σβήνει ορισμένα πράγματα από μέσα, το σφραγίζει, το υπογράφει και το δίνει, αυτός δίνει το τυποθήτο. Λοιπόν, από την 21η Απριλίου μέχρι και το 1969 δεν μπορεί να υπάρξει έκδοση ανεξάρτητου περιοδικού. Οπωσδήποτε. Εκτός αν έχεις όρεξη να εξυπηρετήσεις τα συμφέροντα της Χούντας. Οι εφημερίδες που βγαίνουν είναι όλες λογοκριμένες. Και έρχεται το 1969 και ο Παπαδόπουλος προσπαθεί με κάποιο τρόπο να κερδίσει μια σχετική νομιμοποίηση στα μάτια του λαού και ένα από τα μέτρα που παίρνει, μιας περιορισμένης, ας πούμε, απολύτως περιορισμένης, είναι η κατάργηση της προληπτικής λογοκρισίας. Υπάρχει μεν λογοκρισία, είναι εκ των υστέρων. Η κατάργηση της προληπτικής λογοκρισίας έχει σημασία διότι σου επιτρέπει να βγάλεις έντυπο και μετά και μετά θα περάσει από τη λογοκρισία, μετά θα έχεις να δώσεις λόγο για αυτό που έχεις γράψει. Αυτά όσον αφορά την πολιτική πορεία και την πορεία των πραγμάτων γενικότερα. Είμαστε το καλοκαίρι, μάλλον άνοιξη, τώρα, καλοκαίρι του 1969. Είναι μια ομάδα κινηματογραφιστών, σκηνοθετών, καθηγητών της Σχολής Σταυράκου, μαθητών, φοιτητών της Σχολής Σταυράκου, διανοουμένων από διάφορες πλευρές, ας πούμε, της πνευματικής ζωής, οι οποίοι λένε ότι υπάρχει ανάγκη να βγάλουμε ένα περιοδικό. Αρχίζουν συζητήσεις, κόντρα συζητήσεις, τι περιοδικό θα βγει. Και έτσι το Σεπτέμβριο του 1969 βγαίνει το πρώτο τεύχος του σύγχρονου κινηματογράφου. Διαβάζω ένα κομμάτι από το
πρώτο editorial αυτού του τεύχου. Η έλλειψη στον τόπο μας ενός εξειδικευμένου, σοβαρού κινηματογραφικού εντύπου γίνεται ολοένα και περισσότερο αισθητή. Ήδη με τις κινηματογραφικές λέσχες και τους κινηματογράφους τέχνης, που μόλις πριν από 3 χρόνια άρχισαν μια δειλή και περιορισμένη βελληνικούς δραστηριότητα, έχει διαμορφωθεί ένα κοινό ικανό να στηρίξει οικονομικά τις ταινίες ποιότητας. Αυτό είναι και ο οδικός χάρτης που θα ακολουθήσει ο σύγχρονος κινηματογράφος στην πορεία. Οι ταινίες ποιότητα. Ωστόσο και ο σύγχρονος κινηματογράφος έχει 2 περιόδους. Καλά πάμε από χρόνο, Μαρία, γιατί... Γιατί αν... Έχω εδώ μπροστά μου, αν θέλετε, κάτσουμε το βράδυ. Κλέβουμε χρόνο. Λοιπόν, και ο σύγχρονος κινηματογράφος έχει 2 περιόδους. Λοιπόν, επικεφαλής σε αυτήν την πρώτη έκδοση, πούμε, της πρώτης περίοδου του σύγχρονου κινηματογράφου, γιατί μιλάω πολύ για περιοδολόγηση, αλλά έχετε υπόψη σας ότι η περιοδολόγηση είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Εκτός από την περιοδολόγηση λοιπόν της δικτατορίας, υπάρχει και περιοδολόγηση του σύγχρονου κινηματογράφου. Στην πρώτη αυτή λοιπόν περίοδο του σύγχρονου κινηματογράφου, επικεφαλής είναι ο Βασίλης Ραφαηλίδης, ο Γιάννης Μπακογιαννόπουλος και μια σειρά σκηνοθέτες, είναι ο Θόδωρος Αγγελόπουλος, παίζει και κάποιο ρόλο ο Παντελής ο Βούλγαρης, διάφοροι, μην αναφέρω τώρα τα ονόματα, μπορείτε να τα βρείτε εύκολα. Παρεμπιπτόντως, μην ξεχάσω να το πω αυτό, τα τεύχη του σύγχρονου κινηματογράφου βρίσκονται αναρτημένα στο διαδίκτυο, οπότε μπορείτε να τα αναζητήσετε, βάλτε δηλαδή στο Google σύγχρονος κινηματογράφος και τέτοια, θα το βρείτε, θα το διηγηθείτε στο αντίστοιχο site που έχουν ψηφιοποιηθεί. Άρα να μην πολύ λέω ονόματα, βρίσκονται εύκολα. Βρισκόμαστε λοιπόν στην πρώτη περίοδο του σύγχρονου κινηματογράφου, όπου αυτό που θεωρείται καλό είναι αυτό που είναι ποιοτικό και αυτό που θεωρείται κακό είναι αυτό που είναι εμπορικό. Αυτή είναι η βασική τομή. Και τι θεωρείται καλό, επηρεασμένος κυρίως από τα γαλλικά ρεύματα, θεωρείται καλό αυτό που εκείνη την περίοδο ονομάζεται cinéma d'auteur, δηλαδή ο κινηματογράφος του δημιουργού. Πάνω σε αυτό το πρότυπο γράφονται διάφορα κείμενα στον σύγχρονο κινηματογράφο, έχουν ανταπόκριση και βεβαίως υπάρχει ταυτοχρόνως και μια προσπάθεια αυτό το πράγμα να μεταβληθεί και σε πράξη. Δηλαδή έξω από το περιοδικό αρχίζουν σιγά σιγά και οργανώνονται και προβολές, όπου πραγματικά γίνεται, πατίζουμε ποτός οι προβολές, δηλαδή του σύγχρονου κινηματογράφου στην Αλκιονίδα είναι συνήθως τίγκα. Το θέατρο και μάλιστα τυπώνουμε και κάποια παρουσίαση της ταινίας από πριν, επακολουθούν συζητήσεις μόνιμες για την περίοδο και έτσι προχωράει αυτή η πρώτη περίοδος του σύγχρονου κινηματογράφου. Άρα, cinéma d'auteur, το ποιοτικό είναι το καλό, το εμπορικό είναι το κακό και το απευκταίο. Σιγά σιγά αρχίζει και αλλάζουμε και εμείς οι ίδιοι, αλλάζει και ο σύγχρονος κινηματογράφος. Προς πού? Αρχίζουν και εμφανίζονται κυρίως στη Γαλλία, κατεξοχήν στη Γαλλία δηλαδή, τα καινούργια... Συγγνώμη. Αρχίζουν και εμφανίζονται στη Γαλλία λοιπόν κυρίως τα πρώτα ρεύματα, αυτό που χοντρικά ονομάζουμε μαρξοφροηδισμό ή κάτι τέτοιο. Δηλαδή, μαρξισμός, φροηδισμός, στρουκτουραλισμός, γλωσσολογία, τάδε και τάδε. Αυτά τα ρεύματα, τα οποία είναι πρωτοφανέρωτα και χρήσιμα για τη χώρα, για την πνευματική ζωή της χώρας, δεν έχουν τρόπο να περάσουν μέσα από εκδόσεις, μέσα από τέτοια. Οπότε εμείς στο σύγχρονο κινηματογράφο έχουμε την περίφημη και φαϊνή ιδέα ότι μπορούμε να τα περάσουμε μέσα από την κριτική των ταινιών.
Και έτσι αρχίζει η δεύτερη περίοδος στο σύγχρονο κινηματογράφο. Η πρώτη είπαμε είναι το Cinéma d'auteur. Η δεύτερη περίοδος στο σύγχρονο κινηματογράφο, που μπορούμε να την χρονολογήσουμε από τα τέλη του 71, ας πούμε, μέχρι και το 73, η οποία σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό δίνει μεγαλύτερη σημασία στη θεωρία, στα θεωρητικά κείμενα, και λιγότερο στην ίδια την ταινία. Με λίγα λόγια, θυσιάζουμε την απόλαυση υπέρ της θεωρίας. Προχωράει έτσι ο σύγχρονος κινηματογράφος και φτάνει μέχρι και τις αρχές του 1973. Στις αρχές του 1973 γίνεται η κατάληψη της νομικής. Περισσότεροι από το σύγχρονο κινηματογράφο αρχίζουν και συμμετέχουν και στο φοιτητικό κίνημα της εποχής. Το τελευταίο φύλλο του σύγχρονου έρχεται το Πολυτεχνείο. Ο σύγχρονος κινηματογράφος κλείνει. Αρκετοί έχουν συλληφθεί, κάποιοι έχουν περάσει στην παρανομία. Και έτσι τελειώνει η πρώτη περίοδος, η περίοδος της δικτατορίας του σύγχρονου κινηματογράφου. Θα υπάρξει μια δεύτερη περίοδος του σύγχρονου κινηματογράφου. Εγώ δεν έχω σχέση με αυτή τη δεύτερη περίοδο. Ασχολήθηκα με άλλα πράγματα, ευρύτερα πολιτιστικά. Αυτή η δεύτερη περίοδος του σύγχρονου κινηματογράφου, κατά την άποψή μου, είναι και σημαντικότερη. Είναι πιο γόνιμη, είναι υπό τη διεύθυνση του Μισελ Δημόπουλου, με πάρα πολύ σημαντικές υπογραφές, του Νίκου Σαββάτη, του Χριστού Βακαλόπουλου, πάλι του Νίκου του Λιγκούρη. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει και αυτή η περίοδος σύγχρονου κινηματογράφου αναρτημένη, οπότε μπορείτε να τα βρείτε εκεί τα πράγματα. Είναι πολύ πιο γόνιμη. Και να πω ένα παράδοξο. Όταν κάποια ακούγεται το όνομα σύγχρονος κινηματογράφος ή λέγεται το όνομα σύγχρονος κινηματογράφος, ανακαλείται ο σύγχρονος κινηματογράφος της δικτατορίας. Ο σύγχρονος κινηματογράφος της δικτατορίας είναι αυτό που περιέγραψα εν ολίγης. Ο σημαντικότερος σύγχρονος κινηματογράφος είναι ο σύγχρονος κινηματογράφος μετά τη δικτατορία. Εκεί γράφτηκαν σημαντικότερες κριτικές και υπήρχε και σωστότερη αντιμετώπιση του κινηματογράφου. Είμαστε λοιπόν, για να τελειώνω, είμαστε στο 1973, 1974, ο σύγχρονος κινηματογράφος κλείνει και τη σκητάλη την παίρνει ένα άλλο περιοδικό που αντιμετωπίζει τον κινηματογράφο ως πρωτοποριακό φαινόμενο, και αυτό είναι το φύλλο. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Ωραία, πολύ ομαλά λοιπόν τώρα η σκητάλη περνάει στον άνθρωπο με τις πολλές ιδιότητες, τον κύριο Ρεντζή. Σκηνοθέτης, πειραματιστής, καινοτόμος, πρωτοπόρος της θεωρίας και της πράξης. Ψεύτης και κλέφτης. Ψέματα. Και όλα τα καλά. 32 εξώφυλλα του περιοδικού φιλμ από το 1974 έως το 1986. Κυκλοφόρησαν 32 τεύχοι και βιβλία ειδικού περιεχομένου. Θα διαβάσω μόνο πώς αναγγέλθηκε η έκδοση του περιοδικού, γιατί νομίζω ότι έχει πάρα πολύ σημασία. Είναι ένα δικό σου κείμενο, Θανάση. Η έκδοση του περιοδικού φιλμ έρχεται σαν απέτηση μιας ορισμένης ανάγκης που ενυπάρχει σε όλους μας. Η ανάγκη της επιμόρφωσης σχετικά με τον κινηματογράφο γίνεται τόσο επιτακτική, όσο η επαφή μας διαπιστώνεται σε συχνότητα και σταθερότητα ευρύτερη από κάθε άλλο μέσο επικοινωνίας. Από την άλλη μεριά, η παντελής έλλειψη παιδείας, προθύστερης ή παράλληλης, καθιστά τη σχέση μας και την επαφή μας με τον κινηματογράφο εντελώς επιφανειακή. Με την έκδοση του φιλμ επιχειρείται να αντισταθμιστεί η αδικαιολόγητη έλλειψη παιδείας και να δημιουργηθούν οι κατάλληλες προϋποθέσεις και όροι για μια δυνατότητα θεώρησης του κινηματογράφου σε όλες του τις μορφές. Φιλόδοξο, κύριε Ρεντζή. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτό το περιοδικάκι ξεκίνησε σαν ιδέα όταν μπήκα στη σχολή κινηματογράφου. Αντιμετώπισα έναν δάσκαλο που άρχισε να μου αναφέρει ονόματα που ανήκουν, λέει, στον χώρο της θεωρίας. Και να μας λέει, ενώ εμείς πήγαμε στη σχολή για να βάλουμε το μάτι μας στο βυζέρ και να δούμε πώς βλέπει η κινηματογραφική μηχανή τα πράγματα, να μας λέει, στο δεύτερο χρόνο θα πάτε εκεί, πρώτα θα μάθετε θεωρητικά τι είναι αυτό το διαβολικό μηχανάκι. Και μας κατέβαζε, μας ανέβαζε θεωρίες
Εκεί έμαθα για τους Ιταλούς, γι' αυτό έχω και τόσους Ιταλούς στο περιοδικό. Έμαθα επίσης για το Centro Sperimentale ότι είχαν φοιτήσει και δικοί μας μερικοί, όπως ο Κώστας Βρετάκος, ο Σακελαρίου, ο Περατέρ, και ο Καβουκίδης πήγε ένα μικρό φεγγάρι, τον έστειλε ο Φίνος, και υπήρχε μια οικειότητα. Αυτός ο δάσκαλός μας, επειδή ήταν Αιγυπτιώτης, από τη γειτονιά μίλαγε με γαλάκια, μίλαγε με Ιταλάκια, και όλοι οι Αιγυπτιώτες αυτές τις ευρωπαϊκές γλώσσες των άλλων απίκων εκεί τις κατήχανε, και είχε μια ευκαιρία. Και φυσικά στη σχολή υπήρχε και μια βιβλιοθηκούλα από πίσω. Εγώ είχα υπόψη μου μέχρι εκείνη τη στιγμή 2 βιβλία κινηματογραφικά που τα είχα διαβάσει. Το ένα ήταν του Μοσκοβάκη, η κινηματογραφική τέχνη, το άλλο δεν θυμάμαι, τέλος πάντων. Του Σαντούλη, ναι, ιστορία, μπράβο. Ναι, και βλέπω, λέω, τι γίνεται, ένας τείχος ολόκληρο με βιβλία τώρα, κινηματογράφο. Πού μπήκα και τι θα κάνω. Όμως έχω μια οικειότητα με το θέμα βιβλίου, διότι ταυτόχρονα δουλεύω στο βιβλιοπωλείο Παντελίδη, το αγγλόφωνο βιβλιοπωλείο Παντελίδη. Και εκεί ερχόντουσαν καθημερινά κατάλογοι από όλους τους αγγλόφωνους εκδότες, και εμείς τους βλέπαμε, και ό,τι μας έκοβε το κεφάλι ή ό,τι θεωρούσαμε ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν ζητήσει να τα παραγγέλνουμε. Και βλέπω έναν τεράστιο βιβλιογραφικό πλούτο, και αυτός είναι ουσιαστικά, αυτή η εμπειρία είναι ουσιαστικά που με έκανε εμένα να έχω τόσο ευρεία εποπτεία στο υλικό του κινηματογράφου, δηλαδή στη σκέψη που είχε κατατεθεί σε βιβλία και σε περιοδικά, και αυτό φαίνεται. Δηλαδή ο Γκουίντο Αριστάρκο, ο Ιταλός σπουδαίος θεωρητικός του ΚΚ, είχε πει ότι δεν υπάρχει άλλο τέτοιο περιοδικό στον κόσμο που να έχει τόσο ευρεία εποπτεία των θεμάτων της κινηματογραφικής σκέψης. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτά δεν φαίνονται από τη μία στιγμή στην άλλη. Εγώ, όπως διάβασε και η Μαρία προηγουμένως, από την αρχή ξεκαθάρισα, έβαλα και τίτλο «Περιοδικό Ανάλυσης και Θεώρησης». Δεν έχει σχέση με την κριτική, τον παραγωγισμό και όλα τα κόλπα θα υποστηρίζουμε αυτό και με εκείνο. Έχει με την κατάθεση σοβαρής κινηματογραφικής σκέψης, που είναι ουσιαστικά ακαδημαϊκό περιοδικό κινηματογραφικό σπουδών. Και τώρα που έφτασα στο κινηματογραφικό σπουδών, θυμήθηκα το εξής, και το θυμήθηκα προηγουμένως και το είπα και στην κυρία Κουλούρη. Οι κινηματογραφικές σπουδές στην Ελλάδα, που σήμερα κάνουν τα βαφτίσια της, θα λέγαμε, και παρουσιάζονται στην κοινωνία με ένα ενέργημα που είναι το συνέδριο, έχουν ξεκινήσει από εδώ, την Πάντιο, και της το είπα πώς έγινε αυτό. Η κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας του Καραμαλή το 1974 έχει υπουργό παιδείας τον Δημήτρη τον Τζάτσο, τον συνταγματολόγο και καθηγητή στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, που είχε και μαθητή τον Βενιζέλο, και ο οποίος φτιάχνει μια επιτροπή για την παιδεία. Τι άμεσα μέτρα πρέπει να λάβουν και τι περαιτέρω, ας πούμε, σκέψεις πρέπει να κάνουν για να διαμορφώσουν πολιτική. Εκπρόσωπος της Παντίου είναι πώς τον λένε τον Κοντόβρε, ένας κοντός είναι, ο Μικονιάτης, όχι καλέ, ο σημειολόγος εδώ, ο Βέλτσος. Λοιπόν, έρχεται και είμαστε και γείτονες εκεί. Έρχεται μια μέρα και μου λέει, κοίταξε να δεις, Θανάση, γίνεται αυτό, είμαι μέλος στην Επιτροπή, θα κάνουμε αναμόρφωση της Παντίου και θέλω ένα σημείωμα που να τεκμηριώνει ένα μάθημα κινηματογράφου και ποιο να είναι αυτό στο τμήμα που θα έχουμε εμείς της επικοινωνίας. Μάλιστα, το έκανα το σημείωμα, το πήρε, το πήγε στην Επιτροπή, εγκρίθηκε. Και μετά βγήκε και ένα βιβλιαράκι, μάλλον τη φροντίδα του Βέλτσου, που να δείχνει το έργο αυτής της Επιτροπής. Που περιέχεται ποιοι άνθρωποι συνεργάστηκαν και τι έκαναν σε όλη αυτή την ιστορία. Λοιπόν, από εκεί ξεκινάει η σύνδεση της Παντίου με τον κινηματογράφο. Έχει πάρει την προέγκριση να φτιάξει αυτό το τμήμα και πάνω σε αυτό πατάει και η Μελίνα και ο Ντασέν, που όταν φτιάχνουν επιτροπή για τη δημιουργία της κινηματογραφικής σχολής στην Ελλάδα, που ήταν παλαιότερα έτοιμα, της οποίας ηγείται ο Ντασέν και παρελάβουν όλοι οι εκπρόσωποι κομμάτων και σωματείων από αυτή την επιτροπή,
τελικά φτιάχνει ένα σχέδιο το οποίο κατατίθεται και η Πάντιος μανιωδώς ζητάει εδώ να γίνει η σχολή και κυρίως ο Γιάνγκος ο Ανδρεάδης. Και έρχεται το σχέδιο εδώ, αρχίζει να συζητείται από εδώ και από εκεί και παρατηρείται μία εξέγερση των φοιτητών που ελέγχθη ότι τους βάλανε οι καθηγητές, αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Το αίτημά τους ήταν πώς θα μπουν αυτοί που δεν έχουν βγάλει το Λύκειο, πώς θα μπαίνουν με ειδική επιτροπή, ας πούμε, η οποία θα κρίνει το ταλέντο τους. Και ο Ντασέν έγινε έξω φρενών και λέει αλίμονο εάν ένα παιδί που έχει μεγαλώσει στον δρόμο όπως εγώ και έχει το ταλέντο αυτό δεν μπορεί να πάει σε ποια σχολή, και έληξε αυτή η ιστορία. Ωστόσο όμως την έγκριση την είχε η Πάντιος από αυτή την προηγούμενη επιτροπή, όπως είπαμε, και προχώρησε στο να κάνει αυτή τη σχολίτσα που έγινε κινηματογραφικών σπουδών και η οποία σε αυτή τη βάση συνεχίζει μέχρι σήμερα. Λοιπόν, από τότε μέχρι τώρα περάσαν 50 χρόνια και συνεπώς είναι και η επέτειος της εισαγωγής των κινηματογραφικών σπουδών στην Ελλάδα, η οποία όταν έφτιαξα εγώ το φιλμ, ας πούμε, έλεγα τώρα εδώ ποιος θα γράφει. Ποιος θα γράφει. Ούτε και εγώ δεν μπορούσα να γράφω. Γι' αυτό και το υλικό αυτού του περιοδικού είναι όλο μεταφράσεις, δεν είναι τίποτα άλλο. Είναι ελάχιστα τα ελληνικά κείμενα, μελέτες. Η κριτική, όπως σας είπα, δεν με ενδιέφερε. Κάνα 2 κριτικές, 2 φορές υπέπεσα, ας πούμε, στο αμάρτημα αυτό. Η μία ήταν που έκανα μια κριτική για το Λαόρα de los Hornos για πληροφοριακούς λόγους, δηλαδή να πληροφορήσω την Ελλάδα ότι υπάρχει ένας τέτοιος κινηματογράφος που κάνει αυτή τη δουλειά. Και η δεύτερη που έδωσε μια κριτικούλα για το μοντέλο του ΣΥΚΑ, διότι μπήκε το σύμπαν σε αμηχανία και λέγανε τώρα τι να την κάνουμε την ταινία μου, και Μαρία Παπαδοπούλου, τι να γράψει κανείς τώρα, δηλαδή, τι να πει. Τέλος πάντων, και έγραψα αυτό το κειμενάκι για αυτόν τον λόγο. Άλλα χαρακτηριστικά αυτού του περιοδικού είναι κυρίως η εμπειρία μου, όπως σας είπα, από το βιβλιοπωλείο για να έχω εποπτεία στην παγκόσμια παραγωγή γνώσης επί του πεδίου, και ένα άλλο ίσως μικρό πριν, δηλαδή η πρώτη μου εργασία στα 14 μου χρόνια σε γραφείο ταξιδίων, στα 15 κάτι είναι Παντελίδης που συνεχίζει μέχρι 17-18. Στο γραφείο ταξιδίων τι οικειότητα διαμόρφωσα. Διαμόρφωσα την επαφή με πολλές γλώσσες, να τις αναγνωρίζω, να τις οικειώνομαι, να μου είναι γνώριμες και να περνάω άνετα. Σχεδόν γαλλικούλα και αγγλικούλα κάτι μέτραγα. Αλλά όταν πήγα σε σχολείο, Φωτεινός, όλους οι Ιταλούς αναφέρονταν. Και τρέχω, 1 εξάμηνο έκανα όλο και όλο, αλλά στη συνέχεια άρχισα να διαβάζω με λεξικό. Λοιπόν, αυτή η ιδιομορφία αυτού του περιοδικού, δηλαδή που δεν έχει διάλογο όπως είχε ο σύγχρονος κινηματογράφος μεταξύ μιας ομάδας, αλλά είναι μοναχικός λύκος και αντίθετος με το σύγχρονο κινηματογράφο, για ποιο λόγο έχει αντίθεση. Έχει αντίθεση η ρήξη που έκανε το πραξικόπημα ο Σαμαντάς με την Ford Foundation. Είχε γίνει πριν από μένα σε άλλο πεδίο. Το άλλο πεδίο ποιο ήταν? Το Κέντρο Πειραματικού Κινηματογράφου, που μόλις το ανοίξαμε το 1969, εγώ έφυγα Χαντάρος και γύρισα τον αντίστοιχο Νοέμβρη του 1970. Εκεί που γύρισα είχαν μαζευτεί ένα σωρό παρδαλά παιδιά, να πούμε, κυπαριά εκεί πέρα, και άντε να βγάλεις άκρη. Κάποια στιγμή μου λέει ο Σπέντζος, θα έρθει η κυρία Μυριβίλη και τέτοια. Εν τω μεταξύ είχε προηγηθεί τι? Η Φανή Πετραλιά μας είχε φέρει ένα περιοδικό από το Παρίσι που είχε πάει, το οποίο είχε μία μελέτη για τη σφαγή στην Βυρμανία από τις υποτροφίες που έδινε η Ford Foundation. Στην αριστερά πλευρά κατορθώσαν να έχουν καταλόγους όλων των κομμουνιστών στην Βυρμανία, τους οποίους φάξαν σε μια νύχτα. Λοιπόν, γίνεται σάλος και εγώ ανήκα στην ομάδα, όχι του σύγχρονου κινηματογράφου, αλλά στην ευρύτερη πολιτική ομάδα της ΕΔΑ ουσιαστικά. Απλώς εκείνη την κρίσιμη χρονιά έλειψα. Επίσης ανήκε ο Λεβεντάκος, επίσης ανήκε ο Παπαστάθης, επίσης ανήκε ο Χατζόπουλος και όλοι αυτοί, οι οποίοι δεν μπήκαμε εξαιτίας της στενής μας επαφής με την Φανή. Ήταν
γυναίκα του Χατζόπουλου εκείνη την περίοδο, και απόκτησα αυτή τη στάση και μάλιστα δεν ψιλομίλαγα και στον Ραφαηλίδη ως προς αυτό. Δεν μου κράτησε κακία, αλλά δεν είχαμε διάλογο. Αυτή τέλος πάντων ήταν η διαφορά μου με τον σύγχρονο κινηματογράφο. Σας είπα για το πραξικόπημα Σαμαντά, ξέρετε ποιο ήτανε? Βλέπω έκπληκτο τον Ρεβετάκο και μου λέει πραξικόπημα, ο Σαμαντάς απέτυσε απόλυτη πλειοψηφία και τους καθάρισε όλους. Λέτε γιατί και πώς. Το ζήτημα της Ford Foundation ήταν βέβαια, και εντάξει, εξαγνίστηκε λίγο πολύ ο σύγχρονος κινηματογράφος εξ αυτού, και έχουμε αυτή την τρίτη που λέει ενδιαφέρουσα περίοδο, εκδόσεις Ολκός, Καρκαγιάννης και τέτοια, που πηγαίνει και προς το δρόμο του φιλμ, της μελέτης, γιατί πριν ήταν πολύ δύσκολο στο σύγχρονο κινηματογράφο να δημοσιευθούν. Ακόμα δηλαδή ο Δημητρίου που τον είχαν μέσα ο Μπακογιαννόπουλος είχε γράψει ένα κείμενο για τον Αγγελόπουλο και δεν το βάζανε. Γιατί ήταν μεγάλο και μελέτη. Δεν είναι το περιοδικό για τέτοια σοβαρά πράγματα. Αυτά, αγαπητά παιδιά και αγαπητά κορίτσια. Ευχαριστούμε πολύ που μοιράστηκες μαζί μας μια μεγάλη περίοδο ζωής, και επίσης τέλη νομίζω είχατε βάλει εξώφυλλο στο Αθηνόραμα ταινίες του Θανάση, σωστά? Κάποια εποχή εσύ είχες επιλέξει, όχι? Εξώφυλλο του Αθηνόραμα. Να σας πω τι έγινε, πρέπει να είναι πριν το τέλει αυτό, όπου μια μέρα έρχονται στο σπίτι μου η κυρία Ηλιοπούλου με μια άλλη κυρία και μου ζητήσανε συνεργασία και μου είπανε ότι εμείς σκοπεύουμε να ασχοληθούμε με τον κινηματογράφο. Και τότε ήρθε ο Τέλης. Ναι, πριν από σένα. Και λέω, εγώ τι να κάνω, τίποτα. Λέει, να έχουμε επαφή, να δούμε τι θα κάνουμε. Λέω, εγώ τώρα κάνω αυτή την ταινία. Λέει, δώστε μας μια φωτογραφία να δημοσιεύσω το. Και βάλανε εξώφυλλο. Και την άλλη ταινία πάλι βάλανε εξώφυλλο. Το Αθηνόραμα. Το Κόρνος και τον ηλεκτρικό άγγελο. Το Αθηνόραμα έχει τον άνθρωπο δίπλα σου. Λοιπόν, περνάμε στον Δημήτρη Κολιοδήμο, που σε ένα χρόνο νομίζω θα γιορτάσει τη δική του μεταπολίτευση, συμπληρώνοντας 50 χρόνια ενασχόλησης με το σινεμά. Σωστά? Σκηνοθέτη στην αρχή μικρού μήκους ταινιών, μετά αρθρογράφος και κριτικός, συγγραφέας πολλών βιβλίων, έχει ασχοληθεί με το ραδιόφωνο και την τηλεόραση πολύ ως διευθυντής προγραμμάτων, κάνοντας επιλογές ταινιών. Και μετά από 2 πρόσφατα βιβλία του για 101 ελληνικές ταινίες που δεν του άρεσαν καθόλου και εισάριθμες που τον χαροποίησαν πολύ, και το τελευταίο του για 101 ταινίες με μυστικούς πράκτορες, ετοιμάζει 2 ακόμα, ένα για 101 ταινίες, μετράει το 101, είναι ένας αριθμός πολύ χαρακτηριστικός μάλλον, με εξωγήινους, και ένα άλλο καταγραφή των 100 χρόνων ξένου κινηματογράφου στην Ελλάδα, με στόχο να το εκδώσει μέσα στο 2025. Δημήτρη. Ναι. Εγώ δεν θα μιλήσω από καρδιάς, θα μιλήσω από το χαρτί, σε αντίθεση με τους 2 προηγούμενους ομιλητές, και θα ξεκινήσω από κάτι που είναι κοινό μυστικό, αλλά δεν το έχει επισημάνει κανείς ακόμα. Στην Ελλάδα σήμερα δεν κυκλοφορεί κάποιο κινηματογραφικό περιοδικό. Και αυτό συμβαίνει για ένα πολύ απλό και συνάμα πρακτικό λόγο. Δεν υπάρχει ένα αναγνωστικό κοινό ικανό να στηρίξει ένα δαπανηρό εκδοτικό εγχείρημα, όπως είναι η κυκλοφορία ενός περιοδικού αφιερωμένου αποκλειστικά στην κριτική κινηματογραφικών ταινιών αφενός, στην κριτική θεώρηση του κινηματογράφου και των δημιουργών του αφετέρου. Παρόλο που ο κινηματογράφος είναι μια λαϊκή τέχνη, περιορισμένη να καταναλωθεί από ένα ευρύ κοινό, το κοινό αυτό φαίνεται να αρκείται στις πληροφορίες που αντλεί μέσα από τα περιοδικά ευρείας κυκλοφορίας, μέσα από τις ημερήσιες ή εβδομαδιαίες εφημερίδες και μέσα από το διαδίκτυο,
και να μην χρειάζεται την πιο εξειδικευμένη γνώση που θα του προσφέρει ένα ειδικό κινηματογραφικό περιοδικό. Να σημειώσω εδώ ότι ακόμα και τα αμιγώς κινηματογραφικά site ανεβάζουν σπανίως κείμενα θεωρίας του κινηματογράφου ή άρθρα αφιερωμένα σε κινηματογραφικά είδη ή δημιουργούς, οι δε συνεντεύξεις τους με σκηνοθέτες, ηθοποιούς και γενικότερα ανθρώπους του κινηματογράφου δεν είναι σε βάθος, αλλά περιορίζονται στην τελευταία συνήθως δουλειά τους. Ο ειδικός κινηματογραφικός τύπος, ωστόσο, δεν εξαρτάται μόνο από το αναγνωστικό κοινό. Έχει ανάγκη τον άνθρωπο που θα τον στηρίξει οικονομικά και εξαρτάται πρωτίστως από όλους όσους γράφουν σε αυτόν και τον δημιουργούν. Και αυτό δεν είναι ή δεν μπορεί να είναι υπόθεση ενός ή δύο ανθρώπων. Όσες φορές συνέβη κάτι τέτοιο, το εγχείρημα έληξε πρόωρα και άδοξα με το κλείσιμο του εντύπου. Είναι έργο μιας ομάδας ανθρώπων με παρεμφερή συνήθως, πιστεύω, σταθερές και ατράντακτες αρχές, κοινές επιδιώξεις και στόχους. Τα πιστεύω, αυτά που αποκαλούμε ιδεολογία και οι αρχές αποτελούν τα εφόδια μέσω των οποίων προσεγγίζεται η έβδομη τέχνη, η δημιουργή της και τα έργα τους. Οι στόχοι και οι επιδιώξεις είναι εκείνοι που κρατούν την ομάδα ενωμένη, την ανατροφοδοτούν και την ενδυναμώνουν. Προσωπικά, όταν μπήκα στην περιπέτεια της συμμετοχής στην έκδοση του περιοδικού Σινεμά, μαζί με τον κινηματογραφιστή και φίλο Μάκη Μωραΐτη, συμμεριζόμουν μαζί του δύο πράγματα. Πρώτον, την αγάπη για τον πειραματικό πρωτοποριακό κινηματογράφο, όχι κατά ανάγκη αποκλειστική, πλην όμως υπαρκτή και ομολογημένη, και δεύτερον, την επιθυμία να βοηθηθεί η ανάπτυξη ενός ανάλογου ελληνικού κινηματογράφου. Στην πορεία έγινε φανερό ότι ξεκινήσαμε δύο και μείναμε δύο, που εκτός από τη συγγραφή ή τη μετάφραση των κειμένων, κάναμε τόσο την παραγωγική διαδικασία όσο και εκείνη της διανομής. Αυτά οδήγησαν στην αναστολή της έκδοσης μετά από 2,5 χρόνια και 9 τεύχη, τα δύο με διπλή αρρύθμιση. Βέβαια, σε αυτή την απόφαση οδήγησε και το ότι η κυκλοφοριακή πορεία ήταν φθήνουσα, με άμεση συνέπεια την απώλεια του αρχικού κεφαλαίου. Σχεδόν αμέσως μετά αναμίχθηκα σε ένα δεύτερο κινηματογραφικό περιοδικό, ως μέλος της συντακτικής του ομάδας και αρθρογράφος, τα κινηματογραφικά τετράδια, ψυχή των οποίων ήταν ο εν Θεσσαλονίκη φίλος Μπάρμπης Αξόγλου. Αποτελούσε το κατά κάποιον τρόπο εν Ελλάδη αντίστοιχο τον γαλλικό Καγέντε Σινεμά, με την εκεί συμβολή μου να έγκυται και πάλι σε ταινίες και είδη που αγαπούσα, από τον πειραματικό κινηματογράφο μέχρι το western σπαγκέτι και από τη λαϊκή ελληνική κωμωδία μέχρι την ελληνική ταινία τέχνης. Το εγχείρημα αυτό από πλευράς μου ολοκληρώθηκε με τη στράπευσή μου. Εκδοτικά έδωσε 22 τεύχη, τα 6 από αυτά διπλά, Μάιος του 82 με Δεκέμβριος του 87. 2,5 χρόνια μετά απολύθηκα από το στρατό, εποχή που ξεκινούσε δυναμικά το βίντεο στην Ελλάδα, βρέθηκα στη συντακτική ομάδα του TV και βίντεο, με κύριο αντικείμενο την κριτική ταινιών. Ήταν η πρώτη φορά που αμοιβόμουν για τη δουλειά μου, κάτι που δεν συνεχίστηκε όταν, 4 χρόνια αργότερα, ανέλαβα και την αρχισυνταξία του Σινέ 7, ενός κάπως περιθωριακού, πλην όμως αμιγώς κινηματογραφικού περιοδικού που εξέδιδε ήδη ο Βάσος Γιώργας και το πεδίο του οποίου επιχείρησα να διευρύνω με την προσθήκη εκτενέστερων κριτικών κειμένων και μελετών πάνω σε κινηματογραφικά θέματα, μαζί με την προσέλευση νέων συνεργατών που θα είχαν ενεργό συμμετοχή σε κάθε τεύχος. Το λάθος εδώ ήταν η κακή εκτίμηση της συνέπειας ανθρώπων που παρήχαν αφιλοκερδώς αρκετή έως πολλή εργασία σε συνδυασμό με την άφρονα απόφαση να μετατραπεί μια περιοδική, δηλαδή εκδιδόμενη όποτε μαζευόταν η ύλη, έκδοση σε εβδομαδιαία. Όταν το βάρος της έκδοσης αυτής έπεσε στους ώμους δύο ανθρώπων, αυτοί λύγησαν και η έκδοση αναστάλθηκε προσωρινά, δηλαδή οριστικά. Όταν επέτρεψα να περάσει ο τίτλος Σινεμά σε μια ομάδα ανθρώπων που είχαν βρει τον απαραίτητο χρηματοδότη και η έκδοση θα είχε την οικονομική στήριξη που μια τέτοια προσπάθεια έχει ανάγκη, είχαν ήδη περάσει επαγγελματικά στο χώρο της τηλεόρασης και η ανάμειξή μου παρέμεινε στη συγγραφή ενός άρθρου στο πρώτο τεύχος. Το νέο Σινεμά όμως ήταν ένα κινηματογραφικό περιοδικό illustration και mainstream με αντικείμενο το εμπορικό κυρίως σινεμά. Να σας πω ακόμη ότι και όλα τα τεύχη του περιοδικού φιλμ υπάρχουν στο διαδίκτυο, όπως και όλα τα τεύχη του περιοδικού σινεμά
για τον πρωτοποριακό κινηματογράφο συν του περιοδικού κινηματογραφικά τετράδια υπάρχουν στο site του Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης. Ευχαριστώ. Μ' ακούτε? Ναι. Μήπως περάσουμε στο Χρήστο και μετά μιλήσει ο Ηλίας? Ωραία. Λοιπόν, ο Χρήστος Μίτσης, μη σας ξεγελάει, είναι οδοντίατρος. Είναι απόφοιτος της οδοντιατρικής που δεν εξάσκησε το επάγγελμα ποτέ. Από συντάκτης της Οθόνης στη Θεσσαλονίκη, αρχισυντάκτης και κατόπιν διευθυντής του περιοδικού Σινεμά και των νυχτών πρεμιέρας, ως το 2007. Θα έλεγα για τον Χρήστο, που τον ξέρω καλά και έχουμε διασταυρωθεί πολύ, ότι είναι ένας κριτικός κινηματογράφου που αξιώνει την υπογραφή του κάθε φορά που γράφει και πιστέψτε με, αυτό δεν είναι ούτε δεδομένο ούτε εύκολο. Ναι, ευχαριστούμε. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, Μαρία. Εγώ θέλω καταρχήν να πω δύο λόγια. Βασικά θα μιλήσω για το περιοδικό Σινεμά και ελπίζω να πω λίγα πράγματα. Αλλά θα πω πιο πριν δύο λόγια για το περιοδικό Οθόνη, το οποίο έβγαινε στη Θεσσαλονίκη από το 1979 μέχρι το 1994. Έβγαλε συνολικά 48 τεύχη και ήταν έκδοση του που στηριζόταν κυρίως στα παιδιά που βγήκαν από το φοιτητικό όμιλο Θεάτρου και Κινηματογράφου Θεσσαλονίκη, στο ΦΟΘΚ. Και ήταν ένα περιοδικό που, ας το πούμε έτσι, είχε τις ίδιες αφετηρίες, τις ίδιες αναφορές αισθητικές και θεωρητικές με το σύγχρονο κινηματογράφο, δηλαδή τη Γαλλική Σχολή και το Σινεμά Ντοτέρ. Μάλιστα το έγραφε πάνω στην προμετωπίδα Οθόνη, περιοδικό κριτικής, θεωρίας, παρέμβασης, που είναι δείγμα ακριβώς εκείνων των καιρών. Ένα μεγάλο συντάκτης ήταν ο Αλεξάνδρος Μουντζής. Μία μερίδα των συνταχτών αυτού του περιοδικού, μέσα στη δεκαετία του 80, ήταν και το κεντρική ομάδα που εξέδωσε το περιοδικό Σινεμά το 1989. Ο Γιώργος Τζιότζιος ήταν ο διευθυντής του, ο επόμενος συντάκτης, και υπήρχαν και αδελφοί Δελιολάνη, υπήρχαν πολλοί δηλαδή, που ήταν από την Οθόνη. Ναι, ήταν πολλοί κόσμος που πέρασε στην έκδοση του περιοδικού Σινεμά. Το περιοδικό Σινεμά νομίζω ότι είναι ένα περιοδικό αναφοράς για την ελληνική κριτική, κυρίως γιατί είναι ένα περιοδικό που μπόρεσε να έχει τακτική κυκλοφορία μηνιαία για πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή εξεδόθη το 1989, μέχρι το 2009, αν δεν κάνω λάθος, ήταν μηνιαίο, και από το 9 μέχρι το 17, όπου και έκλεισε, ήταν τριμηνιαίο. Εγώ ήμουν αρχισυντάκτης, κατόπιν ήμουν διευθυντής, και το 2007 μετά πήγα στο περιοδικό Αθηνόρα μου. Ανέλαβε ο Ρέστης Ανδρεαδάκης και τώρα και διευθυντής μέχρι το τέλος ήταν ο Λουκάς Κατσίκας αργότερα, όταν ο Ρέστης πήγε στη Θεσσαλονίκη, ανέλαβε το Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης. Το περιοδικό Σινεμά εξεδόθη σε μία περίοδο όπου τα πράγματα και στο παγκόσμιο σινεμά αλλά και στην Ελλάδα αλλάζανε με έναν τρόπο και στην ουσία ήρθαν να καλύψει ένα κενό, μία ανάγκη, η οποία έλεγε ότι αυτό που ανέφερε πιο πριν ο κ. Σαμαντάς, ότι θυσιάζαμε, είπε, την απόλαυση μιας ταινίας για χάρη της θεωρίας. Εμείς ερχόμασταν από ένα περιοδικό θεωρίας που ήταν η Οθόνη, αλλά θέλαμε να επαναφέρουμε αυτή τη χαμένη απόλαυση, χωρίς όμως να ξεχνάμε τη θεωρία. Αυτό ήταν ένα δύσκολο εγχείρημα. Δηλαδή το περιοδικό θα μπορούσε, παρόλο που έχει κατηγορηθεί πάρα πολύ για ότι είναι εμπορικό, θα μπορούσε να είναι πολύ εμπορικότερο. Κι όμως προσπάθησε να διατηρήσει μια τέτοια ισορροπία ανάμεσα στους δημιουργούς, στους καινούριους δημιουργούς, να προτείνει ανθρώπους οι οποίοι για κάποια εποχή ήταν τελείως στο περιθώριο. Θυμάμαι, ήταν μια εποχή που σε συνέλευση της Πανελλήνιας Ένωσης Κριτικών Κινηματογράφου μου λέει ένας δίπλα, είδε στα τελευταία Καγέ, έχουν εξώφυλλο τον Αλμοδόβαρ.
φαντάσου που ξεπέσανε. Σε μια τέτοια εποχή, λοιπόν, ήταν ανάγκη να υπερασπιστείς ένα καινούριο σινεμά, να αναθεωρήσεις κάποια πράγματα απέναντι στο σινεμά των ειδών. Και δεν είναι τυχαίο, παραδείγματος χάρη, το ότι, αφού είχα φύγει εγώ, δεν το λέω δηλαδή προς δικό μου credit, το 2008 το περιοδικό σινεμά οι συντάκτες του βγάλαν τις καλύτερες ταινίες όλων των εποχών και βάλανε νούμερο 1 σε μια δεκάδα που έχει μέσα το Marienbad, πέρσι το Marienbad, το ταξίδι στο Τόκιο, το 8,5, την περιπέτεια του Αντωνιόνι, τον Τσάρλι Τσάπλιν, δηλαδή μιλάμε για τέτοια δεκάδα. Στην πρώτη θέση είναι το Vertigo και στη δεύτερη θέση είναι ο Politics Kane. Και 3 χρόνια αργότερα θα έρθει το μεγάλο δημοψήφισμα του Sight and Sound που θα φέρει το Vertigo μετά από 5 δεκαετίες στην πρώτη θέση και τον Politics Kane στη δεύτερη. Θέλω να πω λοιπόν ότι το περιοδικό σινεμά ήταν ένα περιοδικό που προσπάθησε να πιάσει το πνεύμα των συνεφίλ, πνεύμα των καινούριων καιρών. Ήταν ένα περιοδικό το οποίο στηρίχθηκε σε καινούριους συντάκτες, οι οποίοι πια σήμερα οι περισσότεροι από αυτούς είναι αυτό που λέμε καταξιωμένη κριτική. Και επίσης έδωσε και μια άλλη διάσταση στο τι σημαίνει να γράφεις, να υπηρετείς το σινεμά που αγαπάς, που δεν είναι μόνο να γράφεις κριτικές, αλλά παραδείγματος χάρη και να δείχνεις τις ταινίες που θέλεις. Δηλαδή, γιατί το σινεμά είναι που έφτιαξε τις νύχτες πρεμιέρας, ακριβώς και έφερε στην Ελλάδα πράγματα που ήταν τότε πάρα πολύ δύσκολο να έρθουν και στο εμπορικό κύκλωμα και πράγματα που δεν μπορούσε να τα βρεις στο διαδίκτυο, δεν μπορούσε να τα βρεις πουθενά. Θα έλεγα, έτσι τελειώνοντας, ότι αυτό που θέλαμε να κάνουμε με το περιοδικό είναι λίγο να διαψεύσουμε τον Νίκο τον Παναγιωτόπουλο, τον σκηνοθέτη, τον γνωστό που ήταν ένας πολύ έξυπνος άνθρωπος, πολύ φιολόγος και πολύ παραδοξολόγος, ο οποίος πολύ συχνά όταν πήδηξε τουλάχιστον 3-4 παρουσιάσεις ταινιών και συνεντεύξεις, να λέει για την καινούργια κριτική ότι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν ότι το σινεμά γεννήθηκε με τους αγώνες του Καρχαρία και μετά. Το έλεγε συνέχεια, του άρεσε πάρα πολύ αυτό. Και εμείς, ναι, νομίζω ότι είχε άδικο. Εμείς θέλαμε να αποδείξουμε λοιπόν ότι το σινεμά δεν γεννήθηκε μετά τα αγώνες του Καρχαρία, αλλά κυρίως όμως δεν πέθανε όταν ο Γκοντάρ γύρισε την περιφρόνηση. Αυτό κυρίως θέλαμε να πούμε. Λοιπόν, και θα πούμε μετά διάφορα πράγματα για τη σύγχρονη κατάσταση για το σινεμά. Εγώ αυτό ήθελα να πω και μετά το Αθηνόραμα που νομίζω, εγώ πέρασα στο Αθηνόραμα, που είναι η κληρονομιά του Μπάμπη του Ακτσόγλου, ενός πολύ σπουδαίου κριτικού, που άλλαξε νομίζω την κριτική στην Ελλάδα με τον τρόπο που έγραψε μια πολύ κατανοητή, αναλυτική, θεωρητική κριτική σε ένα έντυπο τόσο μαζικής κυκλοφορίας. Και το Αθηνόραμα επίσης δεν είναι τυχαίο πάλι ότι είναι ίσως το μοναδικό έντυπο με τιμή που κρέμεται στο περίπτερο, ο οποίος συνεχίζει ακόμα να υπάρχει και να έχει εβδομαδιαία αναλυτική κριτική κινηματογράφου. Ευχαριστώ. Πρέπει. Ναι. Λοιπόν, ο Ηλίας Φραγκούλης, κριτικός κινηματογράφου, ο άνθρωπος πίσω από το freecinema.gr. Η συνέχεια λοιπόν είναι εδώ μαζί μας για να μην με ψημιρούμε και λέμε ότι χάθηκε το κινηματογραφικό περιοδικό. Υπάρχει σε άλλη μορφή. Και βέβαια τηλεοπτική περσόνα, έχει το δικό του fan club, ο Ηλίας. Διοργανώνει πάνω από 10 χρόνια, σωστά, 13, ένα κινηματογραφικό φεστιβάλ με ταινίες που οι περισσότεροι σπάνια έχουν τη δυνατότητα να δουν στη μεγάλη οθόνη, το ξαφνικά φέτος το καλοκαίρι στη Ριβιέρα. Ηλία. Και αρχισυντάκτης του περιοδικού σινεμά για χρόνια που ήμασταν μαζί. Αρχικά για να γίνει ένας άνθρωπος καλός κριτικός κινηματογράφου θεωρώ ότι πρέπει να είναι ανοιχτόμυαλος και καλός θεατής. Να βλέπει τα πάντα, να καταναλώνει τα πάντα. Ναι, εδώ, πώς. Να καταναλώνει τα πάντα χωρίς διακρίσεις και χωρίς διαφοροποιήσεις σε σχέση με τις ταινίες ποιότητας ή το εμπορικό σινεμά που λέμε.
Έχει πρόβλημα, ναι. Έχει. Ναι. Από μακριά ακούγομαι. Δίκλα πρέπει να Δίκλα. πάει ο αέρας. Τώρα. Είχα την τύχη εγώ προσωπικά να ζήσω την τελευταία καλή περίοδο των περιοδικών. Ήμουν περιοδικατζής. Είχα ξεκινήσει από μηνιαία περιοδικά ποικίλου τύπου και περιεχομένου και τα πιο ειδικά με τα οποία είχα συνεργαστεί ήταν κυρίως το περιοδικό Σινεμά και το pop και rock το μουσικό περιοδικό που και πάλι έγραφα για κινηματογράφο και μουσική στον κινηματογράφο. Υπήρχαν 3 κακά που μάστιζαν κατά κάποιο τρόπο τον περιοδικό τύπο αυτού του τύπου στη χώρα μας. Το πρώτο ήταν η ύπαρξη του ίντερνετ σταδιακά, δηλαδή το καινούριο που το κατανάλωνες ημερησίως σχεδόν πια, δηλαδή ένα μηνιαίο περιοδικό δεν είχε κανένα νόημα σταδιακά να κυκλοφορεί όταν η είδηση που θα εκτύπωνε μετά από 15, 20 ή 30 μέρες θα ήταν ήδη παλιά για το αναγνωστικό κοινό του διαδικτύου. Αυτό μοιραία κατέστρεψε τον περιοδικό τύπο. Το δεύτερο ήταν, ειρωνικά θα το πω, γιατί στην Ελλάδα μετράει πάρα πολύ και κυρίως τους αναγνώστες, τα λεγόμενα αστεράκια της κριτικής. Δηλαδή αυτό που επιβλήθηκε ουσιαστικά από το περιοδικό Αθηνόραμα και κατά κάποιο τρόπο εξαφάνισε το νόημα της κριτικής. Οι περισσότεροι άνθρωποι μπορεί να παίρναν το Αθηνόραμα για να δουν τα αστεράκια των κριτικών που ήταν συγκεντρωμένα, αλλά δεν είχαν καμία επαφή με τα ίδια τα έντυπα ή τις εφημερίδες. Δηλαδή μπορεί κάποιος να μην έπαιρνε ποτέ την Καθημερινή, ποτέ το Έθνος, ποτέ την οποιαδήποτε εφημερίδα, γιατί δεν γούσταρε και πολιτικά σε μια μικρή παρένθεση, αλλά και δεν τον ενδιέφερε να διαβάσει κάτι σε μια εφημερίδα, οπότε παίρνοντας το Αθηνόραμα κάθε εβδομάδα, άνοιγε κατευθείαν στα αστεράκια της κριτικής και ενδεχομένως μπορεί να μην διάβαζε καν και την ίδια την κριτική που είχε το έντυπο. Με αποτέλεσμα οι αναγνώστες να μιλάνε σιγά σιγά όλο και περισσότερο για τα αστεράκια. Δηλαδή, θα πάμε σε αυτή την ταινία που έχει από 3 αστεράκια και πάνω μόνο. Ό,τι έχει κάτω από 3 αστεράκια δεν είναι καλό, δεν αξίζει τα λεφτά μας. Χάθηκε η άποψη του κριτικού, δηλαδή το κείμενο δεν συνόδευε τα αστεράκια, ήταν σκέτα τα αστεράκια. Γι' αυτό και εγώ πολλές φορές ουδέποτε έχω δώσει αστεράκια, δεν μου έχει ζητηθεί κιόλας να δώσω ποτέ αστεράκια για το Αθηνόραμα, αλλά ακόμα και αν μου το ζητούσαν θα το αρνιόμουν, γιατί θεωρώ ότι τα αστεράκια πρέπει να συνοδεύουν ένα κείμενο. Υπήρχε πολλές φορές λόγος παρεξήγησης στα δικά μου αστεράκια, στο αναγνωστικό κοινό, όταν έβλεπα, ας πούμε, στην ίδια εβδομάδα να θάβω μια ταινία του Χάνεκε, όπου όλοι οι υπόλοιποι κριτικοί κινηματογράφου είχαν 4 με 5 αστεράκια και να έχω βάλει 4 αστεράκια σε μια ταινία Fast and Furious. Και μου λέγανε, είναι δυνατόν να έχεις βάλει 2 στο Χάνεκε και 4 στο Fast and Furious? Η αρχική μου απάντηση σε αυτό, που το ακούω ακόμα εδώ και πολλά χρόνια, είναι το άλλο αγκούρι, άλλο μπανάνα. Το σχήμα δεν κάνει τα πάντα όμοια. Από εκεί και πέρα έλεγα ότι αν θέλω να στείλω τον κόσμο να δει μια καλή ταινία του Χάνεκε, θα τον στείλω να δει τις 71 συμπτώσεις, θα τον στείλω να δει το Funny Games ή μάλλον μέχρι το Funny Games. Από εκεί και πέρα είναι μια φθήνουσα πορεία καριέρας κατά τη γνώμη μου, όπου η συγκεκριμένη ταινία, θυμάμαι, ήταν το Amour, η αγάπη, που ο ίδιος δυναμητίζοντας ακόμη και την αφήγηση μιας ταινίας ξεκινούσε από το φινάλε του έργου για να καταλήξει στην αρχή, κάτι που εγώ προσωπικά το βρίσκω άθλιο. Οπότε έγραψα την κριτική που έγραψα για το Amour, όμως για το Fast and Furious, που ήταν, αν δεν κάνω λάθος, το 4ο στο οποίο συνέβαινε εκείνη η περίφημη ληστεία στο Ρίο, ήταν η καλή... όχι, στο Ρίο ήταν πιο πριν. Νομίζω ότι με ενδιέφερε πάρα πολύ, γιατί ενώ οι προηγούμενες ταινίες δεν μ' άρεσαν καθόλου, σε αυτό βρήκα μια εξαιρετική περιπέτεια, την οποία καταδιασκέδασα στην αίθουσα, και εμένα προσωπικά ο ρόλος μου ως κριτικού είναι να ενημερώνω τον αναγνώστη
τι θα πάει να δει ακριβώς και τι να περιμένει από αυτή την ταινία. Και αν υπάρχει κάποιο μέτρο σύγκρισης σε σχέση με τη φιλμογραφία ενός σκηνοθέτη, πρέπει να τονίζουμε τι είναι το καλό και τι είναι το κακό. Δηλαδή, ο Woody Allen από το Match Point και μετά δεν βλέπετε. Είναι για να τραβάς καζανάκι, κανονικά. Αν θέλει κάποιος δηλαδή ακόμα και νομίζει ότι το Match Point είναι μια καταπληκτική ταινία, τον κατευθύνω προς το Απιστίες και Αμαρτίες, που είναι το ίδιο έργο, πολύ καλύτερο. Δυστυχώς δεν το έχει δει ποτέ. Οι περισσότεροι σύγχρονοι θεατές δεν βλέπουν ταινίες που έχουν γυριστεί πριν από τη δεκαετία του 80 ή του 90 το πολύ και καταναλώνουν μόνο το σήμερα, οπότε έχει χαθεί ο μπούσουλας. Τέλος πάντων, το τρίτο πράγμα το οποίο κατέστρεψε την κριτική κινηματογράφου και τα περιοδικά και οτιδήποτε έβγαινε σε έντυπο στην Ελλάδα ήταν η Χούντα στον τύπο και τη δημοσιογραφία. Ο Τέλης ο Σαμαντάς μας μίλησε για τη Χούντα της Δημοκρατίας. Εγώ βίωσα, είμαι ο μοναδικός ίσως κριτικός κινηματογράφου στην Ελλάδα, ο οποίος έχει βιώσει κανονικότατα τη Χούντα του περιοδικού τύπου στη χώρα μας. Μπορώ να σας πω άπειρα παραδείγματα, ή το γεγονός ότι παραλίγο να φτάσω στα δικαστήρια πολλές φορές. Υπερασπιζόμουν αρχικά τον εαυτό μου και την ελευθερία του λόγου μέσα από τη δουλειά μου και κατόπιν και των συναδέλφων μου, κάτι το οποίο δεν το σεβάστηκαν ιδιαιτέρως εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά δεν πειράζει, εγώ πάντοτε μόνος μου ήμουν σε αυτά. Για παράδειγμα, τι να σας πω, από το πιο αστείο, ότι κάποτε μου ζητήθηκε από το περιοδικό Στάτους των εκδόσεων Λιμπέρι να κάνω ένα ρεπορτάζ για το σε ποια κατάσταση βρίσκονται οι βασικοί κινηματογράφοι της Αθήνας, και μετά τη δημοσίευση του άρθρου ο Κρεζίας της Οντεών, ο ιδιοκτήτης της εταιρείας, πήρε τηλέφωνο τον κύριο Λιμπέρι και του είπε να μην ξαναγράψω ποτέ σε αυτό το περιοδικό, γιατί η κριτική που έκανα για τους κινηματογράφους της Οντεών ήταν αρνητική. Έκτοτε το χειρότερο παράδειγμα ever ήταν φυσικά η πείρα μου στην γέννηση της Athens Voice, όπου ξεκίνησα από το μητεύχος 1 και στο πρώτο τεύχος κιόλας με πήρε τηλέφωνο η αρχισυντάκτρια πριν δημοσιευθεί και μου είπε, έχεις κανένα πρόβλημα με την εταιρεία Village? Της λέω ναι. Μου είχαν αποκλείσει για κάποιο διάστημα το δικαίωμα να παρακολουθώ τις ταινίες τους και να γράφω κριτικές, γιατί είχα γράψει αρνητικές κριτικές για κάποιες ταινίες τους. Ναι, λέει, εμείς δεν τα ξέραμε αυτά και μας έχουν βάλει μια διαφήμιση για την πολίτικη κουζίνα και μόλις μάθανε ότι θα γράφεις εσύ για κινηματογράφο στο έντυπο, την αφαίρεσαν από το περιοδικό. Με παρακάλεσε να αλλοιώσει το κείμενο. Σας μιλάω για το πρώτο τεύχος της έκδοσης. Της είπα, κοίταξε, μόνο και μόνο επειδή με πήρες τηλέφωνο και μου το ζητάς ή με ενημερώνεις γι' αυτό και δεν το βλέπω τυπωμένο, θα σου αντιπροτείνω κάτι. Θα κάνω εγώ ένα ελαφρύ κόψιμο στο κείμενο και θα σου πω ότι θα συνεχίσω να γράφω απλά και μόνο γιατί με ενημέρωσες. Σε οποιοδήποτε άλλο τρόπο γινόταν αυτό, δεν θα με ξαναβλέπατε στο δεύτερο τεύχος. Μετά από μερικές εβδομάδες βγήκε το Dogville του Trier, το οποίο βρήκα άθλιο. Έγραψα μια κριτική που το ξέσκιζα κυριολεκτικά, φτάνοντας σε σημείο να γελιοποιώ και την επιλογή του Young Americans του David Bowie για το παίξιμο των end credits της ταινίας, μαζί με φωτογραφίες της Δωροθέα Λάγκ από το κράχ του 30 στην Αμερική. Κάτι το οποίο το βρήκα απόλυτα γελίο και δεν ξέρω, δηλαδή τέλος πάντων. Με πήρε πάλι η αρχισυντάκτης του εντύπου και μου είπε ότι αν μισώ τον Τρίερ ή έχω κάποιο πρόβλημα με την οικογένεια ή το σόι του και τα γράφω όλα αυτά. Της είπα όχι, είναι η προσωπική μου γνώμη, έχω υπογραφεί, είναι το κείμενό μου, θα περάσει ακριβώς αυτό που έχω γράψει με τη βαθμολογία κακό. Σε παρένθεση εδώ, η βαθμολογία κακό δεν υπήρχε όταν τυπώθηκε, απλά υπήρχε σκέτο το κείμενο. Και της λέω, αν έχεις αντίθετη άποψη, επειδή είσαι η αρχισυντάκτης και καθορίζει τον ντάμι της έκδοσης, μπορείς κάλλιστα όταν βγει η ταινία να πας να τη δεις και να δώσεις χώρο στον εαυτό σου, να γράψει ένα κείμενο που θα υπερασπιστεί το φιλμ και να πεις ότι ο Ηλίας Φραγκούλης είναι ένας μαλάκας. Ελευθερία έχουμε, πρέπει να την έχουμε. Αυτό έχει ενδιαφέρον γιατί κάποτε στο site, στο freecinema.gr, βρέθηκα αντιμέτωπος με την ταινία του Λεός Καράξ, το Holy Motors. Το Holy Motors είχα ταξιδέψει στο Λονδίνο για κάτι συνεντεύξεις εκείνες τις μέρες και με το που έφτασα,
είδα ότι πεζόταν σε κάποιους κινηματογράφους και έτρεξα κατευθείαν να το δω. Πήρα ένα φίλο μου από το Λονδίνο, καθίσαμε σε ένα art house σινεμά της πόλης. Μετά από κανένα 20 λεπτό ο φίλος μου είπε «Ελάω να κοιμηθώ, αν ροχαλίζω να με σκουντίξεις και στο τέλος ξύπνησέ με». Στο τέλος της ταινίας εγώ έκλαιγα και τον ξύπνησα και με ρώτησε γιατί είμαι έτσι και του λέω είδα την Edith Scobb να βγάζει τη μάσκα της. Μου λέει τι είναι αυτό που λες. Έτσι κατάλαβα ότι δεν μπορεί να απευθυνόμαστε σε όλους τους αναγνώστες με τον ίδιο τρόπο. Δεν μπορώ εγώ να απαιτώ από έναν απλό αναγνώστη να ξέρει ποια είναι η Edith Scobb, γιατί φορούσε τη μάσκα από το Les Yeux Sans Visage του Franzy και τι σημασία έχει που εμφανιζόταν και την έβγαζε στην ταινία του Καράξ. Οπότε, όταν βγήκε η ταινία, έγραψα 2 κριτικές, γιατί υπάρχει αυτή η δυνατότητα στο site από τότε που το ξεκίνησα, μία θετική και μία αρνητική, τις οποίες 2 κριτικές τις έγραψα εγώ ο ίδιος. Στη μία έγραφα την κριτική με 5 αστεράκια, δηλώνοντας ότι είναι ένα αριστούργημα, και στην άλλη έβαζα στην ίδια ταινία κακό, διότι ένας απλός θεατής θα το βρει κακό και θα θέλει να φύγει από το σινεμά και δεν καταλαβαίνει τι βλέπει. Αυτό το πράγμα πρέπει να το διαχωρίζουμε για τους αναγνώστες. Επίσης, να σας πω ότι ένα άλλο βασικό πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε στον περιοδικό τύπο και οδήγησε προς τον όλεθρό του επίσης στην Ελλάδα ήταν η τελευταία αυτή καλή περίοδος που αποκαλούσα ότι έζησα εγώ, το γεγονός ότι κάποια στιγμή άνοιξαν τα village στο Μαρούσι και λίγο αργότερα τα village στο Ρέντι. Δεν δαιμονοποιώ την ύπαρξη των multiplex, όμως τα multiplex διόγκωσαν την ελληνική αγορά και έκαναν τους ιδιοκτήτες κάποιων εταιριών διανομής να μετράνε ετησίως ποιος την έχει μεγαλύτερη. Εκείνο το διάστημα η μεγάλη κόντρα γινόταν μεταξύ της Οντεόν και της Προοπτικής, οι οποίοι κατανάλωναν απίστευτα ποσά, θέλαν να μπουν στην αγορά όσο πιο χοντρά γινόταν και ο ερχομός της Village και ως εταιρείας διανομής καθόριζε πολύ διαφορετικά τα πράγματα και όλοι αυτοί φέραν μαζί τους περισσότερα press junkets για τους δημοσιογράφους οι οποίοι γράφαν πιο light κριτικές έτσι ώστε να πηγαίνουν στα junkets. Διαφημίσεις στα έντυπα. Εγώ στην Athens Voice απειλήθηκα και κόπηκαν τα κείμενά μου από ένα διάστημα και μετά, διότι η Οντεόν διέκοψε τη σχέση της με το έντυπο λόγω των κριτικών μου και ο διευθυντής του εντύπου κυκλοφορούσε κάθε εβδομάδα στο περιοδικό ή Free Press εφημερίδα, όπως θέλετε πείτε το, λέγοντας ότι ο Ηλίας Φραγκούλης μας κοστίζει 3.000 ευρώ την εβδομάδα. Ο δε έξυπνος Κρεζίας πάσερε όλο το πακέτο διαφήμισης στην ανταγωνιστική Λάιφο για να βγάλει το μάτι στην Athens Voice και εγώ βρισκόμουν στη μέση ως ένας άνθρωπος που ήθελε να γράφει την άποψή του και να συνεχίζει να κάνει τη δουλειά του και κάθε Πέμπτη έβλεπα τα κείμενά μου να αλλοιώνονται, να αλλάζουν βαθμολογίες και να αλλάζουν και τα κείμενα. Και κάποια στιγμή, ενώ εγώ δεν έβαζα μυαλό, όπως λέμε στην ελληνική καθομιλουμένη, επειδή το γραφείο της Athens Voice ήταν μια ενιαία αίθουσα, κάποια στιγμή η αρχισυντάκτηρια με τράβηξε από το χέρι, με πήγε στην τουαλέτα και με παρακάλεσε να γράφω λίγο πιο προσεκτικά, γιατί μπορεί να χάσουμε και άλλες διαφημίσεις εξαιτίας σου. Τέλος πάντων, όλα αυτά... Θέλω να πω ότι τελευταίο ότι όταν δοκίμασα να ανοίξω ένα free press έντυπο, αλλά δεν υπήρχε χρηματοδότηση και όσοι βάζαν λεφτά συνήθως ήταν κάτι σουβλατζίδες, μαφιόζοι, δεν ξέρω κι εγώ, οι οποίοι περιμέναν να βγάλουν τα λεφτά τους μετά από κάποιο μικρό διάστημα χρόνου και κάποιο κέρδος και μετά να το μεταπουλήσουν, οπότε δεν ήθελα να μεταπουληθεί η προσπάθειά μου. Έτσι κατέληξα να ανοίγω το freecinema.gr το site, το οποίο έχει σημειολογική ονομασία και βασισμένη στο βρετανικό free cinema, αλλά και στο γεγονός ότι για πρώτη φορά στη ζωή μου δεν αντιμετώπισα προβλήματα λογοκρισίας και ήμουν free να χώσω. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, θέλω πριν δώσουμε το λόγο σε εσάς, να κάνω μία ερώτηση στο πάνελ. Είναι η εξής. Αν με ένα μαγικό τρόπο
υπήρχε αυτή τη στιγμή κάποιος να προσφέρει μεγάλο κεφάλαιο για την έκδοση ενός κινηματογραφικού περιοδικού που θα φιλοξενούσε κριτικές αναλύσεις και θα δανειζόταν πολλά στοιχεία από το παρελθόν. Θα συμμετείχατε σε αυτή την προσπάθεια? Πώς θα βλέπατε ένα τέτοιο περιοδικό σήμερα? Εντύπουνε. Ναι. Ερώτηση θέλω. Ναι. Θα ξεκινήσουμε από το έντυπο πρώτα απ' όλα και μετά θα μιλήσουμε για το διαδικτυακό κομμάτι. Όχι, αυτή τη στιγμή ένα έντυπο μόνο, που υπάρχει στα περίπτερα και δίνεις ένα ποσό για να το αγοράσεις. Έχει λόγο ύπαρξης για να μην θρηνούμε κάτι που η εποχή η ίδια το έχει ξεπεράσει και δεν θα είχε λόγο να υπάρχει. Αυτό λέω. Έχουμε λοιπόν το κεφάλαιο, υπάρχει συντακτική ομάδα, βγαίνει, έχουμε τη διάθεση να το βγάλουμε και με τι περιεχόμενο. Αυτή τη στιγμή που όλοι ενημερώνονται για το σινεμά από παντού. Ναι, κανένα περιοδικό αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να σταθεί οικονομικά. Αν υπάρχει κάποιος χρηματοδότης ο οποίος σκοπεύει να χάνει, ας πούμε, γύρω στις 150.000 το μήνα, minimum, μπορεί να βγαίνει, εβδομαδιαίο λέμε. Αν δεν έχει ιντερνετική εμφάνιση. Αν έχει ιντερνετική εμφάνιση, μπορεί να σταθεί και ευχαριστείτε. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, για παράδειγμα, το Αθηνόραμα, το οποίο δεν είναι μόνο κινηματογραφικό βέβαια, αλλά η κινηματογραφική, το όπως συζήταγα προηγουμένως με τον Χρήστο, οι κινηματογραφικές σελίδες είναι αυτές που έχουν τη μεγαλύτερη θέαση, επισκεψιμότητα στο site, στέκει διότι έχει τις διαφημίσεις του στο Αθηνόραμα, όχι στο έντυπο. Από την άλλη μεριά, στο site, ναι. Από την άλλη μεριά, πιστεύω ότι ένα περιοδικό το οποίο είναι μόνο στο site, χωρίς υλική υπόσταση, χωρίς NDP μορφή δηλαδή, έχει μία απώλεια κύρους. Δηλαδή το χαρτί, όπως και να το κάνουμε, όσο μικρή κυκλοφορία και να έχει, προσθέτει μία υπεραξία στο ιντερνετικό σκέλος του. Λοιπόν, το ζήτημα είναι ότι για όλα τα περιοδικά, τώρα το Αθηνόραμα είναι ένα περιοδικό ποικίλης ύλης, είναι εβδομαδιαίος οδηγός πόλης, δεν μπορεί να συγκριθεί. Αλλά όλα τα κινηματογραφικά περιοδικά στα οποία αναφερθήκαμε, maximum οι πωλήσεις τους να ήταν 5 με 6.000 φύλλα, maximum. Δηλαδή, σύγχρονος κινηματογράφος στην περίοδο της δικτατορίας, τα περισσότερα φύλλα που πούλησε ήταν 5.000. Τα λιγότερα πρέπει να ήταν γύρω στους 3.500. Τα αντίστοιχο φαντάζομαι ήταν, ναι, όχι φαντάζομαι, τα ξέρω, δηλαδή, τους αριθμούς κυκλοφορίας είναι τόσο τέτοιο, δηλαδή και τα προβλήματα διανομής υπήρχαν. Άρα με 5.000 φύλλα, όσο και διαφήμιση να έχει, πρέπει κάποιος να θέλει να χάσει λεφτά, να θυσιάσει τέτοιο για να πουλήσει. Και εδώ έρχομαι και στη Ηλία κάποιες τέτοιες και για ποιο σκοπό. Δηλαδή ερχόμαστε πια στο ζήτημα της συνεφιλίας και του τρόπου που η σύγχρονη κριτική εκπαιδεύει αυτούς που θέλουν να εκπαιδευτούν, εν πάση περιπτώσει. Γιατί υπάρχει ένα αλυσβερίσι μεταξύ κριτικού και θεατή, το οποίο αυτή τη στιγμή νομίζω ότι σε ένα μεγάλο βαθμό έχει μειωθεί. Κάποτε είχε μεγαλύτερη εμπιστοσύνη και δεν φταίνουν τα αστεράκια σε αυτό. Κάποτε υπήρχε μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στον κριτικό, η οποία με τον καιρό, για τον ΑΒ λόγο, κάτι το συζητήσουμε αυτή τη στιγμή, άρχισε να μειώνεται. Δεν υπάρχει μείωση της εμπιστοσύνης γενικότερα στον τύπο και γενικότερα στην έκφραση. Υπάρχει μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στο φίλο μας και στην παρέα μας στο Facebook παρά στο περιοδικό ή στην εφημερίδα. Εγώ το προσπάθησα πριν 15 χρόνια, δηλαδή μετά το 12, μετά την κρίση και τέτοια που τσαντίστηκα, και μάζεψα όσους μπορούσα να μαζέψω και ήξερα ότι μπορούσαν να συνδράμουν σε μια τέτοια πορεία, υπόθεση. Έθεσα τον Πάκο Γιαννόπουλο
επικεφαλής, έκανα μια κομμουνιστική οργάνωση και έφτιαξα και ένα μανιφέστο, τα συζητήσαμε όλοι μεταξύ μας και όλοι αυτοί μπορούσαν να προσφέρουν κάτι, αλλά χωρίς να θέλουν και να πάρουν κάτι. Δεν γινόταν αυτό. Και δεν έπρεπε να γίνει. Γιατί δεν έπρεπε να γίνει? Γιατί μετά μπαίνουμε στην ιστορία και λέμε θέλουμε διαφημίσεις. Άμα θέλουμε διαφημίσεις, δεν γίνεται. Αυτοί οι διαφημιζόμενοι κάνουν κουμάντο. Θα σας πω τώρα ένα άλλο παράδειγμα σχετικά με αυτό που είπε ο κύριος Φραγκούλης. Στο περιοδικό Αθηνόραμα έγραφε κριτική ο φίλος μου Ηρακλής Λογοθέτης, κριτική θεάτρου. Ο Μητρόπουλος της Προοπτικής είχε επεκταθεί και σε θεατρικές επιχειρήσεις και είχε πληρώσει ένα εξώφυλλο με μια δική του παράσταση. Κάθεται ο Λογοθέτης και τυχαίζει την παράσταση. Οπότε πλακώνει ο Μητρόπουλος και λέει τα λεφτά μου πίσω. Και τον διώχνουν τον κακομοίρη Ηρακλή. Αυτό είχε γίνει και επί... Καλά, δεν έχει σημασία, εντάξει, να το διορθώσω. Αλλά... Έτσι κυκλοφόρησε η ιστορία, δεν είναι λόγο. Παλιότερα είχε γίνει με τον Ραφαηλίδη στο Βήμα που είχαν ζητήσει ο σύνδεσμος των διανομέων με επικεφαλής τον Μιχαηλίδη στην Ελλάδα ότι αυτός μας καταστρέφει, να πούμε, διώξτε τον. Και ο Λαμπράκης είπε έτσι εμφανέστατα κιόλας, όχι τι πράγματα είναι αυτά, ας μην βάλετε διαφημίσεις και όλα αυτά, γιατί ήξερε ότι το κύρος είναι μεγαλύτερο από το όποιο, ας πούμε. Άρα το περιοδικό σκόνταψε. Το περιοδικό θα δεις που σκόνταψε, διότι εγώ σκέφτηκα με τη λογική που είχα σκεφτεί και για το φιλμ. Το φιλμ έβγαινε σε 2.000 αντίτυπα, γιατί είχε καταλάβει το τι γινόταν με το σύγχρονο κινηματογράφο, ήξερε ότι ακόμα θα έχει πιο στενό κοινό και έκανα μια διαφορετική κυκλοφορία που δεν είχε τα έξοδα διανομής. Πήγαινε στα βιβλιοπωλεία και εν πάση περιπτώσει ο κόσμος που θα διάβαζε ένα τέτοιο περιοδικό δεν ήταν απαραίτητο να πάει στο περίπτωμα. Εντάξει, ναι. Δημήτρη. Νομίζω ότι το πρόβλημα είναι ευρύτερο. Βλέπω στην Αγγλία υπάρχουν δύο εμπορικά ή ευρείας κυκλοφορίας αμιγώς κινηματογραφικά περιοδικά, που το ένα έχει κυκλοφορία 30 πλάς χρόνια, το δεύτερο λίγο λιγότερα. Στη Γαλλία τα τρία βασικά περιοδικά που ξέραμε στα νιάτα μας εξακολουθούν να υπάρχουν. Στην Ιταλία υπάρχουν 2-3 και βγήκε και ένα πρόσφατο εβδομαδιαίο, το Film TV, το οποίο κάνει κριτική ταινιών και από αυτές που παίζονται στις πλατφόρμες. Αυτά γιατί στέκονται? Γιατί το αναγνωστικό κοινό τα προσεγγίζει, είναι περισσότεροι πληθυσμιακά, καμία αντίρρηση, αλλά και το κοινό το οποίο τα στηρίζει είναι μεγαλύτερο. Επίσης, και πιο φανατικό ίσως. Εμείς δεν φημιζόμαστε ότι διαβάζουμε. Τα κινηματογραφικά βιβλία, για να πάμε σε ένα άλλο τομέα, έχουν μια πολύ χαμηλή αναγνωσιμότητα. Μπορεί να εξαντλούνται τα 500, 1000, 2000 αντίτυπα που κυκλοφορούν σε διάστημα 2, 3, 5 ετών, αλλά αν περίμενες να κυκλοφορήσει κάτι, να βγάλεις ένα κέρδος και να προχωρήσεις στο επόμενο, αυτό δεν συμβαίνει. Και από την άλλη μεριά έχω την εντύπωση ότι και οι επαγγελματίες κινηματογραφιστές, είτε αυτοί είναι γραφεία διανομής, είτε είναι αιθουσάρχες, είτε είναι ενδιάμεσοι, ακόμα και οι σκηνοθέτες, έχουν πολύ κακή προσέγγιση στο φαινόμενο το να διατυπώνει κάποιος ελεύθερα μία γνώμη που είναι αντίθετη από τη δική τους ή επικριτική για το έργο τους. Όλα αυτά, αν τα δούμε μαζί, έχουν σαν αποτέλεσμα να μην μπορεί να σταθεί μία κυκλοφορία ενός εντύπου. Ναι, η ερώτηση είναι τελείως θεωρητική και τελείως φανταστική. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία περίπτωση να υπάρξει κάτι τέτοιο. Ας πούμε δεν τυχαίο στην Αμερική, γιατί λέμε πληθυσμία. Ναι. Κατάλαβα, ναι, και είναι σωστή δηλαδή σαν ερώτηση, αλλά θέλω να πω ότι δεν υπάρχει περίπτωση στην Ελλάδα να συμβεί κάτι τέτοιο. Καταρχήν στην Αμερική, λέμε για πληθυσμό. Και συνεφίλ χώρα
Έτσι, και τεράστια. Δεν υπάρχει mainstream περιοδικό. Το Premiere έκλεισε εδώ και δεκαετίες. Δεν υπάρχει ούτε ένα. Έτσι. Και εκτός από το Empire, το εγγλέζικο, στην πραγματικότητα δεν υπάρχει κανένα περιοδικό, ίσως, δεν ξέρω, στο δυτικό κόσμο, mainstream, ναι, mainstream. Δηλαδή είναι πολύ πιο πιθανό να βγει αύριο στην Ελλάδα ένα περιοδικό που να λέει η φακή στον κινηματογράφο και να γράφουν οι διευθυντές φωτογραφίας και να πουλάει 500 από τους φανατικούς, ή να λέει μόνο πειραματικός κινηματογράφος ή κάτι συγκεκριμένο, νης κοινό δηλαδή, παρά κάτι ευρείας κυκλοφορίας. Πολλοί λόγοι, πάντως ένας βασικός δεν είναι μόνο ότι δεν διαβάζουμε, είναι και ότι δεν βλέπουμε σινεμά. Η Ελλάδα είναι από τις χαμηλότερες χώρες στον κόσμο σε προσέλευση κοινού σε σχέση με τον πληθυσμό της. Κόβουμε ελάχιστα εισιτήρια, εδώ και δεκαετίες. Από τη δεκαετία του 70 και μετά, κόβουμε πολύ λιγότερα εισιτήρια ανακάτοικο, μιλάω πάντα, έτσι, όχι σε σχέση σχεδόν με όλη την Ευρώπη. Και 0,9 να βάλεις, οι Γάλλοι είναι στο 3, οι Αμερικάνοι είναι στο 3. Δηλαδή, αν είχαμε μόνο την αναλογία των εισιτηρίων, την αναλογία, όχι το νούμερο των Γάλλων, ο Παπακαλιάτης θα έκανε 1,5 εκατομμύριο, ο Τιτανικός θα έκανε 6 εκατομμύρια εισιτήρια. Αυτά που λέμε, ο Αλμοδόβαρ θα έκανε 200.000, 300, 400. Καμία σχέση, θα ήταν τελείως διαφορετικό το τοπίο. Άρα και δεν βλέπουμε και δεν διαβάζουμε. Άρα η πιθανότητά μας, συν όλα αυτά που αναφέραμε, έτσι να πούμε, νομίζω ότι αυτό είναι κάτι... Δεν είναι κινηματογράφος με την έννοια, όχι της κατανάλωσης ταινιών, του κινηματογράφου της αίθουσας. Αυτό εννοώ, έτσι, με αυτή την έννοια. Μακάρι να μπορούσε να υπάρχει ένα περιοδικό, αλλά φοβάμαι ότι δεν θα μπορούσε πρώτα απ' όλα να είναι εβδομαδιαίο, γιατί θα έπρεπε να αναδιατυπωθούν οι ισορροπίες στο χώρο και στην άποψη για την κριτική κινηματογράφου και σε σχέση με το ποιος υπογράφει τι και πώς και ποια είναι η ματιά του, αλλά και τις ισορροπίες με τα έστω λίγα γραφεία διανομής που υφίστανται στην Ελλάδα. Δηλαδή, φαντάζεται κανείς κάθε εβδομάδα έναν διευθυντή περιοδικού να τσακώνεται με το ένα ή το άλλο γραφείο για το ποιο θα είναι το εξώφυλλο, ή για το «Αχ, γιατί έβαλες αυτά τα αστεράκια» ή «Γράφτηκε αυτή η κριτική για την ταινία μου». Άρα, ίσως θα έπρεπε να υπήρχε ένα έντυπο το οποίο θα ήταν κάπως πιο ειδικό και θα αφιερωνόταν κυρίως σε κείμενα όχι τύπου Ραφαηλίδη, ας πούμε, αλλά τόσο θεωρητικά, αλλά κείμενα μνήμης. Δηλαδή είτε και αναδημοσιεύσεις παλαιότερων άρθρων, είτε και κείμενα σημερινά από τους ανθρώπους της δικής μας γενιάς πάνω κάτω, οι οποίοι έχουμε βιώματα του παγκόσμιου κινηματογράφου και όσοι είμαστε μέλη της ΠΕΚ, ας πούμε, διατυπώνουμε μια τέτοια γλώσσα συνήθως στις εκδόσεις που έχουμε ετησίως με αφιερώματα σε συγκεκριμένους σκηνοθέτες ανά έκδοση, και να υπήρχε ένας αρχαιακός χαρακτήρας με κάποιο τρόπο, δηλαδή να ήθελε ο αναγνώστης να φυλάει αυτά τα τεύχη όπως κάναμε και εμείς παλιά σαν αναγνώστες. Όμως δυστυχώς αυτό το περιοδικό θα κυκλοφορούσε κυρίως μέσω βιβλιοπωλείων και θα απευθυνόταν σε αρκετά λίγους αναγνώστες στην τελική, οπότε δεν θα ήταν αρκετά εμπορικό. Το Empire, ας πούμε, που υπόθηκε πριν, πολύ καλώς υπάρχει στην Αγγλία, αλλά το βοηθάει το γεγονός ότι είναι αγγλόφωνο, άρα καταναλώνεται και από αγγλόφωνους αναγνώστες σε ολόκληρο τον κόσμο, συν του γεγονότος ότι πολλές φορές τα εξώφυλλά του βασίζονται σε ταινίες με super heroes της Marvel ή εμπορικά blockbusters, τα οποία βγάζουν και διαφορετικά εξώφυλλα, έτσι ώστε να πουλήσουν περισσότερα έντυπα στους φανς της συγκεκριμένης ταινίας. Εγώ για το Sight and Sound μίλησα, αλλά υπάρχει και κάτι άλλο στο εξωτερικό. Είναι ακόμα ακμαία και δυνατή η αγορά του DVD με τα Blu-rays. Εδώ έχει πεθάνει αυτό. Πάρα πολλά κινηματογραφικά περιοδικά σήμερα είναι γεμάτα με διαφημίσεις ταινιών που κυκλοφορούν σε Blu-ray. Αυτό δεν υπάρχει στην Ελλάδα, άρα λείπει ένα ακόμα οικονομικό μέσο στήριξής του. Και να πω κάτι γι' αυτό, ότι σταμάτησαν να κυκλοφορούν ταινίες με ελληνικούς υπότιτλους από τα στούντιο στην Ελλάδα, γιατί οι πωλήσεις ήταν πολύ μικρές σε αριθμό και επειδή υπήρχε έξτρα χρέωση στις εταιρείες του εξωτερικού όπου τύπωναν τα δισκάκια, κάποια στιγμή ήταν ανώφελο να κυκλοφορούν ταινίες με ελληνικούς υπότιτλους και διεκόπη εντελώς η κυκλοφορία ταινιών πια στην Ελλάδα για το home entertainment, ίσως και επειδή κατά κάποιο τρόπο το πούσαραν αυτό και πολύ και τα streaming services. Δηλαδή, ακόμα και η Disney που πουλούσε
πολλά κομμάτια στα παιδικά της, τα μεταγλωτισμένα είτε παλιούς είτε καινούριους τίτλους. Από τη στιγμή που εμφανίστηκε το Disney Plus, θέλησε το κοινό να κατευθυνθεί προς την πλατφόρμα και να μην ενδιαφέρεται να έχει στην κατοχή της ταινία. Κάτι... Νομίζω ότι η ερώτησή σας απαντιέται και με έναν άλλο τρόπο. Δηλαδή, θα μπορούσε να υπάρχει μια κοινοπραξία ανθρώπων που ενδιαφέρονται με το κινηματογράφο ή χρηματοδοτών κτλ. Και να επιτέλους να βγει κάποιο έντυπο και site, πολλά έντυπα ίσως, τα οποία θα διαχωρίζουν την πληροφορία από τη γνώση. Δεκαετία του 60 και του 70, ας πούμε, η γνώση και η πληροφορία ήταν ένα πράγμα. Δηλαδή, κακός, καλός, έτσι ήτανε. Δηλαδή, μαθαίναμε ότι κυκλοφοράει η καινούργια ταινία του Γκοντάρ και τρέχαμε να τη δούμε όσοι θέλανε, ας πούμε, κτλ. Ή του Αντωνιόνι κτλ. Χωρίς να έχουμε μια κριτική ματιά αν αυτό που βλέπουμε είναι καλό ή πατάτα. Έχουν γίνει και πατάτες από τους μεγάλους σκηνοθέτες. Το θέμα είναι ότι κάπου πρέπει να ξεχωρίσει η πληροφορία από τη γνώση. Και η γνώση τη λέω με έναν τρόπο που θα μπορούσε να είναι ακόμα και ακαδημαϊκή. Δηλαδή, το να κάτσει να γράψει ένα άρθρο για το σινεμά, ένας, ας πούμε, κριτικός κτλ. Μπορεί να του πάρει και ένα χρόνο. Έτσι, και κάνει άλλου είδους έκδοση. Δεν περιμένει δηλαδή από ένα εβδομαδιαίο περιοδικό, δεν περιμένεις να ακούσεις, ας πούμε, μεγάλες αναλύσεις και βασιστόχαστες, ας πούμε, σκέψεις κτλ. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή θα μπορούσε να δούμε πραγματικά τι είναι πληροφορία σήμερα και τι είναι γνώση, τι μαθαίνουμε. Και πολλές ταινίες κάνουν κριτική σε άλλες ταινίες. Και αυτό το πράγμα δεν λέγεται. Δηλαδή υπάρχουν ταινίες που όπως πολύ σωστά κατά τη γνώμη μου υπόθηκε για τον Lars von Trier, ας πούμε, υπάρχουν άλλες ταινίες οι οποίες τον κολλάνε στον τοίχο, κανονικά. Εκτός από το πρώτο του έργο, το οποίο το θεωρώ το καλύτερο, ας πούμε. Και το πιο, εν πάση περιπτώσει, το στοιχείο του εγκλήματος. Εν πάση περιπτώσει, θα ήθελα να πω το εξής, ότι κάπου πρέπει να δούμε κι εμείς, όταν κάνουμε κριτική, σε τι συνίσταται η κριτική. Γιατί όλοι ήθελα να απευθύνω την ερώτηση στο προηγούμενο πάνελ. Τι σημαίνει κριτική, ρε παιδιά? Δηλαδή, και ποια είναι τα κριτήρια της κριτικής? Το ότι είναι κάποιος ο οποίος έχει δει πολύ σινεμά και κρίνει ένα έργο με αστεράκια ή χωρίς αστεράκια, αυτό εμένα δεν με ενδιαφέρει. Αλλά ποια είναι τα κριτήριά του? Και αυτό είναι ένα γενικό ερώτημα που θα ήθελα να κλείσω, ας πούμε, την ερώτηση που θα κάνω. Αν εσείς όλοι, οι οποίοι έχετε ασχοληθεί και μας προσφέρατε την ενέργειά σας και το πνεύμα σας και όλα αυτά τα χρόνια, αν φαίνεται πουθενά κάποιο διαχρονικό κριτήριο, δηλαδή όταν λέμε κριτική, τι είναι αυτή η κριτική? Δηλαδή η κριτική δεν πάει να πει ότι είδα το έργο και μ' άρεσε, ας πούμε, είχε καλό φωτισμό ή ήταν λανθιμιά, ας πούμε. Έτσι, ή δεν ξέρω τι. Να δούμε λοιπόν, αν διαμορφώνεται ιστορικά, σε παρακαλώ μην κουνιέσαι, σε παρακαλώ. Αν μέσα σε όλες τις δεκαετίες διαμορφώνονται κάποια κριτήρια, τα οποία να τα δούμε ποια είναι αυτά. Και αυτό το λέω όχι θεωρητικά, γιατί θα μπορούσε κανείς να πιάσει την ψυχανάλυση
και να κάνει μια προσέγγιση σε όλα αυτά με άλλο τρόπο. Ένας άλλος το Heidegger και να κάνει κάτι άλλο. Εγώ από τη μεριά σας, τη δικιά σας, ναι, την πρακτική, μπράβο, την πρακτική δουλειά σας. Ναι, ήθελα να δω αν διαμορφώνονται κάποια κριτήρια. Και αυτά ήθελα να τα ακούσω. Κάτσε γιατί... Αν κατάλαβα καλά, πίσω από την ερώτηση, υπάρχει κάποια ερώτηση, τι σου πράγμα είναι κριτική. Μάλιστα. Είναι υποκειμενική η ιστορία η κριτική, η οποία όμως διαθέτει και ένα αντικειμενικό σκέλος.